Καλησπέρα σε όλες και όλους. Σας καλωσορίζουμε στην πρώτη συνέντευξη τύπου της κίνησης Ανατρεπτική Συμμαχία για την Αθήνα με υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα Παπαδάκη. Ονομάζομαι Θανοπούλου Κατερίνα, είμαι μαζί με πάμπολους συναγωνιστές και συναγωνίστριες σε αυτό το πολυπίκυλο ψηφοδέλτιο και ευελπιστούμε σήμερα και να τοποθετηθούν οι παρόντες και οι παρούσες σε καυτά και ακανθώδη ζητήματα, ο υποψήφιος δήμαρχος, και να γίνει μια πλούσια συζήτηση ερωτήσεων και απαντήσεων που θα δώσουν το εναρκτήριο λάκτισμα σε αυτή την προσπάθεια που είμαστε σίγουροι ότι θα έχει νικηφόρο αποτέλεσμα για τους κατοίκους της Αθήνας. Είμαι εκπαιδευτικός ειδικής αγωγής για όσους δεν το γνωρίζουν, άρα και μέσα σε αυτό το τομέα βιώνω, όπως και οι συμπολίτες μας, την απόλυτη ταξικότητα, δυσμορφία και ένα δύστοπο καθεστώς στην Αθήνα. Όλοι μας ζούμε και εργαζόμαστε σε αυτή την πόλη που καταλαβαίνετε ότι πλήττεται ολοένα και περισσότερο τόσο από κεντρικές κυβερνητικές επιλογές, συνδεδεμένες άρρηκτα με τις ευρωπαϊκές επιλογές και τις μνημονιακές δεσμεύσεις, που όμως δεν αρκούν. Γιατί σε αυτές ταιριάζει και κουμπώνει δυστυχώς το πρόγραμμα της νυν Δημαρχίας Μπακογιάννη, της παράταξής του και των όμορων εταίρων που συνεπικουρούν στην καταστροφή και τη λαιλασία των πολιτών του Δήμου της Αθήνας. Η πόλη μας αλλάζει και το βιώνουν οι πάντες προς το χειρότερο. Οι εργαζόμενοι και οι κάτοικοι όλων των αποχρώσεων πρωταγωνιστούν σε ένα κυνήγι δυσβάσταχτο. Οι λαϊκές γειτονιές βιώνουν την εγκατάλειψη. Εχθές ήμασταν στο 4ο διαμέρισμα με πλειάδα συναγωνιστών και συνυποψηφίων και μαζί με τον Κώστα τον Παπαδάκη, που είδαμε τι βιώνουν οι κάτοικοι του 4ου διαμερίσματος και όχι μόνο. Έχουμε λοιπόν τις λαϊκές γειτονιές σε εγκατάλειψη και τις γειτονιές του κέντρου να συμπιέζονται στο βωμό ενός εκτεταμένου τουριστικού τοπίου. Γνωρίζουμε τους μεγάλους περιπάτους και τα όνειρα θερινής νυχτός που έχουν κάνει για τους κατοίκους δυσβάσταχτη ακόμα και την κίνηση. Δεν μιλάμε καν για προσβασιμότητα. Δεν μιλάμε καν για τα άτομα με αναπηρία. Για όλους τους πολίτες με εργολαβίες και αναθέσεις προκειμένου να ευχαριστήσουμε τα funds. Η πόλη μας, η πόλη που μας ανήκει, και οι άνθρωποι με τις ανάγκες τους δέχονται πολλαπλή και βάναυση επίθεση. Σε αυτή την επίθεση λοιπόν αποφασίσαμε να αντιδράσουμε μαχητικά και να κάνουμε την υπέρβαση, προχωρώντας στη συμπόρευση 3 δημοτικών κινήσεων μαζί με συνεργαζόμενους αγωνιστές και αγωνίστριες και από κοινού να δώσουμε τη σκληρή μάχη των δημοτικών εκλογών, βάζοντας τη ζωή μας και τις ανάγκες μας πάνω από τα κέρδη και τα σχέδιά τους. Η ανταρσία στις γειτονιές της Αθήνας, έχοντας διανύσει μια μεγάλη πορεία εντός και εκτός του Δημοτικού Συμβουλίου, με εκλεγμένο Δημοτικό Σύμβουλο τον Πέτρο Κωνσταντίνου, η αντικαπιταλιστική ανατροπή στην Αθήνα, που επίσης έδινε και δίνει το αγωνιστικό παρόν ενάντια στις ολομέτωπες επιθέσεις, και με τον μετά την εναλλαγή εκλεγμένο Δημοτικό Σύμβουλο Παναγιώτη Κεφαλινό, και η ανυπότακτη Αθήνα με συνεχείς δράσεις στο Δήμο και τα διαμερίσματα, και την Όλγα Κλίτσα πρώην Κοινοτική Σύμβουλο, ενώνουν τις δυνάμεις τους με μια πλειάδα συνυποψηφίων που απαρτίζουν το πολύμορφο και δυναμικό ψηφοδέλτιο της Ανατρεπτικής Συμμαχίας για την Αθήνα. Η επιλογή του προσώπου του μαχόμενου δικηγόρου Κώστα Παπαδάκη ως υποψηφίου δημάρχου σηματοδοτεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο
τα χαρακτηριστικά της ενωτικής καθόδου. Πιστός στις αξίες της αριστεράς, μαχόμενος και ενεργός από τα μαθητικά του χρόνια, σε δράσεις διαλόγου, κινήματα, αντιφασιστικές κινήσεις. Υπήρξε ιδρυτικό μέλος της εναλλακτικής παρέμβασης δικηγόρων Αθήνας και εκλεγμένος εκπρόσωπος 5 φορές στο Διοικητικό Συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Συνήγορος πολιτικής αγωγής στη δίκη της Χρυσής Αυγής. Μάλιστα σε όλα τα δικαιωματικά μέτωπα ενάντια σε φημώσεις και αποκλεισμούς. Μπορεί να υπερασπιστεί συλλογικά σε αυτή τη μάχη τους κατοίκους της πόλης μας για τη ζωή που μας αξίζει. Η Ανατρεπτική Συμμαχία για την Αθήνα, με επικεφαλή στον αγωνιστή δικηγόρο Κώστα Παπαδάκη, τολμά να υψώσει ενωτικό τείχος αντίστασης και απευθύνει κάλεσμα ρήξης και ανατροπής όλων των πολιτικών καταστροφής, της λαιλασίας του χώρου, των ιδιωτικοποιήσεων, ενάντια στην λαιλάτιση του περιβάλλοντος, του πολιτισμού, της σύνθλιψης των αναγκών και φυσικά των ακροδεξιών ρατσιστικών απειλών που αυτή τη στιγμή δηλώνουν παρουσία με επικεφαλής τον υπόδικο Κασιδιάρη. Με την εκλογική και γενικότερη παρέμβασή της, η Ανατρεπτική Συμμαχία φιλοδοξεί να αποτελέσει μια δύναμη που θα δράσει εντός και εκτός του Δημοτικού Συμβουλίου. Στο ψηφοδέλτιό μας συμμετέχουν 107 υποψήφιοι και υποψήφιες για το Δημοτικό Συμβούλιο. 138 για τα 7 κοινοτικά συμβούλια της πόλης. Όλες και όλοι ενεργοί στα κινήματα και στους κοινωνικούς αγώνες. Αυτή η συμμετοχή δίνει εχέγγυα για την νίκη. Σήμερα μαζί μας θα είναι εκ δεξιών μου ο Πέτρος ο Κωνσταντίνου, Δημοτικός Σύμβουλος Αθήνας με την ανταρσία στις γειτονιές της Αθήνας, συντονιστής και ΕΡΦΑ. Ο Κεφαλινός Παναγιώτης, Δημοτικός Σύμβουλος με την αντικαπιταλιστική ανατροπή στην Αθήνα, ανταρσία σε κυβέρνηση ΕΕ Κεφάλαιο. Συνταξιούχος ΟΤΑ, Λαϊκή Συνέλευση Κολονού, Ακαδημία Πλάτωνα σε Πολίων. Η Κλίτσα η Όλγα, εργαζόμενη στην πληροφορική, πρώην κοινοτική σύμβουλος 5ου διαμερίσματος, ενεργή στα κινήματα, ειδικά στο Δρακόπουλο. Η Μένου η Κυριακή, η Κική, εργαζόμενη στο προσφυγικό, μέλος της κίνησης Όχι Μετρό στην πλατεία Εξαρχείων. Η Ερωτοκρίτου Αργυρή, εξεβονίμων, γιατρός, μέλος Γενικού Συμβουλίου ΕΝΓΕ, κίνηση για την απεργιακή 8 Μάρτη. Και φυσικά ο υποψήφιος δήμαρχος Παπαδάκης Κώστας, μέλος, ως είπα, της πολιτικής αγωγής στη δίκη της Χρυσής Αυγής. Θα ακολουθήσουν μετά τις τοποθετήσεις των όσων προανέφερα ερωτήσεις και απαντήσεις. Ευχαριστώ. Ο λόγος δίνεται στον Πέτρο Κωνσταντίνου. Νομίζω ότι ξεκινάμε με την τοποθέτηση ότι στις 8 Οκτώβρη, στις εκλογές, μπορούμε να τους χαλάσουμε τα σχέδια της κυβέρνησης και στους εκλεκτούς της δημάρχους, σαν τον Μπακογιάννη. Μπορούμε να την νικήσουμε, αυτή την κυβέρνηση, στηριγμένη στην οργή της εργατικής τάξης και της νεολαίας. Μπορούμε να φράξουμε τον δρόμο στους Κασιδιάρηδες. Αυτή είναι η μάχη που έχουμε μπροστά μας και αυτή είναι η δική μας η στόχη. Η μάχη της Αθήνας, για να μαυρίσουμε με τον Μπακογιάννη, είναι κεντρική. Και λέμε ξεκάθαρα το ότι μπορούμε να βουλιάξουμε την αυαρχίδα της δεξιάς, που είναι ο Μπακογιάννης και οι επιλογές του στο Δήμο της Αθήνας. Δεν είναι μια χαμένη η μάχη των δημοτικών εκλογών μετά τις βουλευτικές εκλογές. Η εργατική τάξη και η νεολαία δείχνουν την οργή τους και εμείς ως ενωτική κίνηση μπαίνουμε μπροστά για να τους χαλάσουμε τα σχέδια. Μπαίνουμε μπροστά για να δώσουμε φωνή και έκφραση στην οργή της πλειοψηφίας των εργαζόμενων που αρνούνται πάνω απ' όλα να φορτωθούν τις συνέπειες της πολυκρίσης του συστήματος. Τα μέτρα για την κλιματική αλλαγή και την οικονομία ξεκάθαρα χειροτερεύουν τα πράγματα, φέρνουν πυρκαγιές στα δάση και πετσοκόβουν
τους μισθούς μας με την ακρίβεια. Και αυτά για μας είναι τα κεντρικά και τα μεγάλα ζητήματα. Μπαίνουμε μπροστά για να εκφράσουμε τον κόσμο της οργής που ξεσηκώθηκε με τη μαζική δολοφονία στα Τέμπη. Δεν ξεχνάμε τα εγκλήματα των ιδιωτικοποιήσεων. Μπαίνουμε μπροστά για να εκφράσουμε τον κόσμο που αγαναχτεί όταν ο Μητσοτάκης μετά τη δαδιά βγαίνει ξεδιάντροπα για να φορτώσει τις ευθύνες στους πρόσφυγες. Σε αυτούς που τους έκαψε μέσα στη δαδιά, σε αυτούς που τους έπνιξε στην Πύλο. Είναι η ίδια η κυβέρνηση που έφερε μάλιστα τη Μελώνη. Είναι η κυβέρνηση που αγκαλιάζει την ακροδεξιά. Είναι αυτοί που ανοίξανε το δρόμο στους δολοφόνους του Μιχάλη Κατσουρί και του Σιζάρ Σαφτάρ. Είναι αυτοί που ανοίγουν το δρόμο στον Κασιδιάρη. Είναι αυτοί που μέσα σε αυτούς τους 2 μήνες γίνεται πολύ καθαρό σε έναν ολόκληρο κόσμο. Δώσανε λεφτά για φράχτες, συνοριοφύλακες και ραφάλ, αντί για δασοπροστασία. Δώσανε πας ψίχουλα στον κόσμο, αντί για αυξήσεις στους μισθούς και τις συντάξεις. Και τώρα έρχονται όλα αυτά να τα πετσοκόψουν για να πιάσουν την επενδυτική βαθμίδα, να κρατήσουν τα κέρδη ψηλά των τραπεζιτών, των εφοπλιστών, των βιομήχανων. Υπόσχονταν ευημερία και τώρα προχωρούν σε σκληρή λιτότητα και περικοπές στην παιδεία, την υγεία, τις κοινωνικές δημοτικές υπηρεσίες. Αυτό υπηρετεί και ο Μπακογιάννης στην Αθήνα. Φτάσαν 2 μήνες μονάχα για να καταρρεύσουν αυτά τα ψέματά τους, για να δούμε αυτές τις φοβερές καταστροφές, τα εγκλήματα, τις μαζικές δολοφονίες. Ο Μπακογιάννης είναι ο πιο κεντρικός εκφραστής αυτής της πολιτικής καταστροφής του ίδιου του συστήματος. Εμείς λέμε πολύ ξεκάθαρα και άμεσα. Δώστε λεφτά για την προστασία, για να προστατεύσουμε τα δάση. Ανοίξτε τα σύνορα. Γκρεμίστε τους φράχτες. Καλοδεχούμενοι οι πρόσφυγες. Θα στείλουμε τους φασίστες ξανά στη φυλακή. Παράλληλα, έχουμε να κάνουμε μια κυβέρνηση που τρομοκρατημένη απέναντι στο ότι έρχονται απεργίες, έρχονται κινητοποιήσεις, τι κάνει? Βάζει τον Άδωνη Γεωργιάδη να ψηφίσει προληπτικά νόμους. Και στέλνει το μήνυμα και στην νεολαία. Η αστυνομία μπαίνει ξανά στο Πολυτεχνείο. Φοβούνται την εργατική οργή που είναι μπροστά μας, φοβούνται τις εξεγέρσεις που έρχονται και τις έχουμε δει και σε άλλες χώρες, σε έναν κόσμο που λέει φτάνει πια και με την κλιματική καταστροφή, φτάνει πια και με τον πληθωρισμό και ξεσηκώνεται για να ανατρέψει κυβερνήσεις και καθεστώτα. Θέλουμε αυτή την οργή, αυτή τη δυναμική να εκφράσουμε με την παρουσία μας στις δημοτικές εκλογές του Δήμου της Αθήνας, γιατί ο Μπακογιάννης πάνω απ' όλα είναι ο πιο γνήσιος εκφραστής των επιχειρηματικών συμφερόντων, της βιομηχανίας του τουρισμού, των μεγαλοξενοδόχων, όλων αυτών που λαιλατούν αυτή την πόλη, για τα συμφέροντά τους ιδιωτικοποιούνται οι υπηρεσίες μας και ένας ολόκληρος κόσμος στις γειτονιές δέχεται τις επιθέσεις της τουριστικοποίησης, των εξώσεων, των πληστηριασμών. Λέμε λοιπόν, φτάνει πια με έναν άνθρωπο ο οποίος χαμογελάει για τα πάντα, χαμογελάει στην περίοδο της πανδημίας, χαμογελάει και όταν ακόμα βρίσκεται και κάνει χειραψίες με τον Ζελένσκι μέσα στους πολέμους, χαμογελάει και σήμερα μετά από τόσες φρικτές δολοφονίες και εγκλήματα που γίνονται από γύρω μας. Θα τους σβήσουμε το χαμόγελο, γιατί έχουμε δίκιο, έχουμε μαζί μας μια εργατική τάξη και μια νεολαία που εξεγείρεται και έχουμε τη δύναμη να τσακίσουμε και τις αντιδημοκρατικές μεθοδεύσεις τους. Ο Βορίδης που έβαλε το 3% θα τον κάνουμε να κλάψει. Δεν θα περιθωριοποιήσουν την αντικαπιταλιστική αριστερά από τους Δήμους, ούτε στην Αθήνα, ούτε πουθενά. Θα τους σπάσουμε αυτά τα σχέδια. Αυτό είναι το τι σημαίνει από τη δικιά μας τη μεριά το ότι προχωράμε σε ένα ενωτικό ψηφοδέλτιο, τοποθετούμε ως υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα τον Παπαδάκη, τον άνθρωπο που πρωτοστάτησε στην καταδίκη των δολοφόνων της Χρυσής Αυγής για να στείλουμε το μήνυμα πού θα βρεθούν οι οπαδοί του Κασιδιάρη και πού θα βρεθούν οι συνεργάτες του Κασιδιάρη σαν τον Μπακογιάννη, όσο και αν παριστάνει τον αντιφασίστα, κάλπικος είναι ο αντιφασισμός του. Ξέρουμε πολύ καλά το τι κάνανε οι δημοτικοί του σύμβουλοι και ο ίδιος του πόσο απλώσαν τα χέρια στους Κασιδιάριδες. Και νομίζω ότι πραγματικά είμαστε στο σημείο όπου ένας ολόκληρος κόσμος της αριστεράς, της εργατικής τάξης, που την ώρα που πίστευε ότι μετά τα Τέμπη και τις μεγάλες απεργίες θα μπορούσε να μαυρίσει και να τελειώσει το Μητσοτάκη στις εκλογές, δεν το είδε και δεν το είδε εξαιτίας της συμβιβαστικής πολιτικής της κοινοβουλευτικής αντιπολίτευσης. Αυτός ο κόσμος έχει την ευκαιρία
να πάμε σε μια πολιτική σύγκρουση με την κυβέρνηση, να δώσει τη μάχη μαζί μας και στους δρόμους και στην κάλπη. Είναι μια μάχη που δεν μπορεί να την καλύψει ούτε ο υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ, ούτε ο υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ. Δεν ανοίγουν το στόμα τους απέναντι στα εγκλήματα αυτής της κυβέρνησης. Δεν μπορεί όμως και η Λαϊκή Συσπήρωση και το ΚΚΕ. Τους είδαμε στα Τέμπη να μην κλιμακώνουν τη μάχη για τις ιδιωτικοποιήσεις, για την επανακρατικοποίηση και να μας λένε τι δημόσιο, τι ιδιωτικό. Τους βλέπουμε στο φράχτη του Εύρου και στα σύνορα, που δεν τολμά να πούνε να πέσουν οι φράχτες, να ανοίξουν τα σύνορα, καλοδεχούμενοι όλοι οι πρόσφυγες στις γειτονιές μας. Δεν τολμάνε να μπουν σε ενωτικούς αγώνες της εργατικής τάξης και της νεολαίας για να σταματήσουμε τα σχέδιά τους. Θέλουμε μια αριστερά που ενώνει την εργατική τάξη και την νεολαία, που μπαίνει ασυμβίβαστα μπροστά σε αυτές τις μάχες. Αυτή είναι η μάχη που έχουμε να δώσουμε μπροστά μας. Είναι μεγάλη μας τιμή που ο Κώστας ο Παπαδάκης βρίσκεται αυτή τη στιγμή μπροστά σε αυτή τη μάχη ως υποψήφιος δήμαρχος. Εμείς ως Ανταρσίας Γειτονιές της Αθήνας βρισκόμαστε στο Δήμο της Αθήνας 13 χρόνια και δεν ξεχνάμε πώς πρωτομπήκαμε στο Δήμο της Αθήνας. Μπήκαμε πάνω στον αφρό του κύματος της οργής, των μεγάλων απεργιών της εργατικής τάξης για τα μνημόνια, της σκληρής λιτότητας. Μπήκαμε μετά την εξέγερση του Δεκέμβρη, μπήκαμε με ένα γερό αντιφασιστικό κίνημα που κοντράζει τη Χρυσή Αυγή. Δεν ξεχνάμε τις εξεγέρσεις. Δεν είναι οι στιγμές του παρελθόντος. Αυτή είναι η δυναμική μας. Μια εξέγερση ενάντια στον καπιταλισμό, τον βάρβαρο και το σύστημά του. Και με αυτή την πολιτική, με αυτή τη σημαία που λέει οι άνθρωποι πάνε από τα κέρδη, οι ανάγκες μας πάνε από τα κέρδη, μπορούμε να τσακίσουμε το σύστημα, μπορούμε να στείλουμε την ίδια τη δεξιά στα αζήτητα και να κάνουμε τον Μπακογιάννη παρελθόν. Με αυτή τη δύναμη, με αυτή την αισιοδοξία, χτίζουμε μια δύναμη που μέσα στο Σεπτέμβρη δεν κάνει την εκλογική μάχη σε κενό, μπαίνει μπροστά σε μεγάλους αγώνες. Απαιτούμε γενική απεργία ενάντια στην ακρίβεια. Στηρίζουμε τους μεγάλους αγώνες του αντιφασιστικού Σεπτέμβρη που κορυφώνονται στη μεγάλη πορεία για τον Παύλο Φίσα και ξεκινάνε την Τετάρτη με εκδήλωση τιμής στο Μιχάλη Κατσουρί και στο Σιζά Σαφτάρ. Ενωμένοι λοιπόν θα νικήσουμε, θα έχουμε δημοτικούς συμβούλους, θα έχουμε κοινοτικούς συμβούλους, θα έχει ο κόσμος της αντίστασης φωνή και θα έχει και οργάνωση για να δώσει αυτή τη μάχη από τους εργατικούς χώρους μέχρι τις γειτονιές. Με τη δυναμική έναρξη του Πέτρου Κωνσταντίνου, μιας αριστεράς που ενώνει, Πέτρο, και είναι παρούσα, ο λόγος στον Παναγιώτη Κεφαλινό. Μετά την Τίνα Τυρέπα ήταν δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο της Αθήνας. Ο λόγος σε εσένα, Παναγιώτη. Αγαπητοί φίλοι και συναγωνιστές και σύντροφοι, από τη μεριά της Αντικαπιταλιστικής Ανατροπής στην Αθήνα, που συμμετέχουμε σε αυτή την κοινή προσπάθεια των τριών δημοτικών σχημάτων, με υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα τον Παπαδάκη, ο στόχος της παρέμβασής μας θέλουμε να πούμε ότι δεν είναι άλλος από αυτό που καθημερινά κάναμε όλο αυτό το διάστημα. Και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά κυρίως έξω από αυτό. Δηλαδή, την προσπάθεια ανάδειξης αλλά και διεκδίκησης σοβαρών προβλημάτων που βιώνουν όσοι κατοικούν και εργάζονται σε αυτή την πόλη, στο κέντρο και στις γειτονιές της. Σε όλο αυτό το διάστημα, με τους δύο δημοτικούς συμβούλους που εναλλαγήκαμε σε αυτή την τετραετία, την Τίνα Τυρέπα και εμένα, επιδιώξαμε, αλλά κυρίως και με την ομάδα συλλογικής εκπροσώπησης που έχουμε, αλλά και του σχήματος του ίδιου, το συντονιστικό που υπάρχει και τα μέλη της κίνησης σε πάρα πολλές γειτονιές της Αθήνας, επιδιώξαμε να αναδείξουμε με τον καλύτερο τρόπο τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει η πόλη. Αυτή ήταν και η δύναμή μας. Ο λόγος λοιπόν της κοινής καθόδου μας με τον υποψήφιο δήμαρχο, τον Κώστα τον Παπαδάκη, έχει να κάνει ότι σε όλα αυτά τα παραπάνω που έγιναν, μέλη των τριών κινήσεών μας βρέθηκαν μαζί. Οργάνωσαν ή συμμετείχαν στους αγώνες αυτούς με αρκετούς συναγωνιστές που βρίσκονται σε αυτά τα κινήματα, από τον Κολονό, τα Σεπόλια, την Ακαδημία Πλάτωνα, από τα Πατήσια με τον Δρακόπουλο, από τα Πετράλωνα, Πετράλωνα με το Φιλοπάπου, το Λόφο Στρέφη, από τα Εξάρχεια με το Όχι Μετρό που δίνει τώρα πάνω από ένα χρόνο μια μάχη εκεί για αυτά που γίνονται στα Εξάρχεια. Με όλο αυτόν τον κόσμο λοιπόν βρεθήκαμε μαζί, γι' αυτό και ο Μπακογιάννης βγάζει φλίσκενες όταν αναφέρεται σε έναν θίασο, έτσι το ονομάζει, περιοδεύοντα που πάει από μαζί όλοι, από τόπο σε τόπο όπου γίνονται κινητοποιήσεις ενάντια στα εγκληματικά σχέδιά του και αντιδρά ένας κόσμος. Έτσι μας ονομάζει, αλλά περιοδεύουν
περιοδεύουν. Θίαστος ήταν ο ίδιος που ήρθε εκεί με τους μπράβους του Δρακόπουλου και πήρε πόδι από εκεί, από τη συμμετοχή, την άμεση του κόσμου και την αντίδραση που είχε ο κόσμος. Αυτό φοβάται ο Μπακογιάννης. Όχι τόσο και τους λόγους που έχουμε εμείς μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κυρίως φοβάται τη δύναμη και την πρακτική που έχει ο κόσμος. Και εκεί που εκφράστηκε, τη χτυπάει και τη δείχνει με το χέρι όσο μπορεί με καλύτερο τρόπο. Αυτό λοιπόν οδήγησε στην κοινή κάθοδο στις δημοτικές εκλογές. Αυτή η προσπάθεια που έγινε εδώ και 3 μήνες, πάνω 4 και παραπάνω, μας οδήγησε, γιατί ακριβώς είχαμε βρεθεί σε αυτά τα κινήματα. Δηλαδή εκεί βρεθήκαμε, δεν ήταν μια πολιτική απόφαση. Εγώ το ξεκαθαρίζω εδώ, και οργανώσεων που λένε άντε θα πάνε αυτοί εδώ μαζί, βοηθήσαν οι οργανώσεις που συμμετέχουν στα σχήματα ή τα στηρίζουν, αλλά αυτό που έδεσε περισσότερο απ' όλα αυτή την προσπάθεια ήταν αυτή η κοινή δράση, συμμετοχή, οργάνωση αγώνων σε μια σειρά περιοχές του Δήμου της Αθήνας. Εδώ και καιρό, εδώ και πάνω από 2 μήνες πάλι, προτείναμε ως επικεφαλής στον υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα τον Παπαδάκη, τον αγωνιστή νομικό και πολιτικό αγωνιστή, που από τη δεκαετία του 90, εγώ όσο θυμάμαι και εγώ προσωπικά, έδινε τις μάχες από το δικό του το μετερίζει, υπερασπίστηκε μια σειρά κόσμο εκεί που διωκότανε, ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν και στον ήλιο, να το πω εισαγωγικά, μοίρα, που ήταν ενάντια στην καταστολή και στη δίωξη που γινόταν από το κράτος. Να μην θυμηθώ ονόματα, είναι πάρα πολλά ονόματα που είχα παρευρεθεί και μάρτυρα σε ορισμένα από αυτά, γι' αυτό το λέω. Η συμμετοχή του συναγωνιστή, του σύντροφου του Κώστα του Παπαδάκη, ήταν χωρίς δεύτερη κουβέντα ότι εγώ είμαι εδώ και θα υπερασπιστώ τα πάντα εκεί που χτυπιόντουσαν δικαιώματα και δράσεις αγωνιστών, είτε της αριστεράς είτε κινημάτων, γύρω από αυτό το ζήτημα. Αυτό λοιπόν, αυτή η πρόταση δική μας είχε και αυτό ακριβώς στοιχείο. Και ένα δεύτερο στοιχείο, για να το κλείσω αυτό το θέμα, ήταν ότι στο πρόσωπό του εκτιμούσαμε, τουλάχιστον εμείς, ότι μπορούσε να συνενώσει αυτή την προσπάθεια, ότι μπορούσε να είναι εγγυητής μιας προσπάθειας η οποία θα έχει μάκρος και στο επόμενο διάστημα και δεν θα είναι μια, σε εισαγωγικά λόγω, ή φούσκα ή παρέμβαση μόνο για τις εκλογές τις δημοτικές και τίποτα άλλο. Γι' αυτό το λόγο, και επειδή είναι εγγυητής ο Κώστας μιας τέτοιας προσπάθειας, γι' αυτό το προτείναμε και γι' αυτό το λόγο. Εμείς, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, όπως είπα πριν, όπως κάναμε και το προηγούμενο διάστημα, θα κάνουμε και τώρα, τι θα κάνουμε, θα προωθήσουμε δηλαδή τον αγώνα, την οργάνωση των αγώνων του λαού, εκεί που αντιδρά. Το συντονισμό των σκόρπιων και αποσπασματικών μικρών και μεγαλύτερων μαχών στις γειτονιές μας για ένα πιο δυνατό αποτελεσματικό κίνημα. Αγώνες που δεν θα περιορίζονται στη γενική καταγγελία της αντιλαϊκής πολιτικής ή στην απλή παράθεση προτάσεων και σε συμβολικές, πολλές φορές κομματικού χαρακτήρα κινητοποιήσεις. Δεν είμαστε εμείς με την Αθήνα των real estate, των Airbnb, των αναπλάσεων Μπακογιάννη που λειτουργούν ως αυλές και χώροι μεγάλων οικονομικών επενδυτών. Δεν είμαστε με μια πόλη φρούριο των κερδών και των κεκτημένων των κεφαλοκρατών στην πόλη. Δεν είμαστε με τους παιδοβιαστές Μίχους και τους παπακιβωτούς Αντώνιους, συνεργάτες και φίλους πάντα της Δημαρχίας Μπακογιάννη και της κεντρικής εξουσίας. Είμαστε με τις φτωχές λαϊκές οικογένειες που πέφτουν θύματα διπλής εκμετάλλευσης, εργασιακής και σωματικής εμπορίας. Αυτούς υπερασπιζόμαστε, γιατί και εμείς είμαστε από αυτό το κομμάτι της κοινωνίας. Είμαστε με την άλλη Αθήνα που αντιστέκεται, που βάζει σε προτεραιότητα τις ανάγκες των κατοίκων της και όχι των εργολάβων και του δημοσιονομικού κόστους στα πλαίσια του Δημοτικού Συμβουλίου και της γενικότερης δημοσιονομικής πολιτικής. Με την Αθήνα των ανθρώπων που εκφράζεται μέσα από μικρές και μεγάλες συλλογικότητες, από τις μικρές κοινότητες αυτών ανθρώπων που δρούν επί σειρά ετών σε διάφορες μεριές της Αθήνας και προσπαθούν να τις αθούν σε αυτή τη λάλαπα και τη γενικότερη, αλλά και ειδικότερα για ζητήματα που αφορούν την πόλη. Είμαστε με την Αθήνα πρωταγωνιστές στους αγώνες για την υπεράσπιση των ελεύθερων χώρων, πάρκων, ενάντια στους πληστηριασμούς, για μια σειρά ζητήματα που αφορούν την πόλη. Είμαστε με την Αθήνα που καταγγέλει και αντιστέκεται σε έμφυλες διακρίσεις, τις γυναικοκτονίες, το τράφικινγκ και την εκμετάλλευση παιδιών στην Αθήνα που είναι με την ειρήνη, στηρίζει την αντιπολεμική πάλι, είναι ενάντια στους υπεριαλιστικούς ανταγωνισμούς κάθε μεγέθους και απόκρουσης. Την ίδια ώρα που το είπαν κι άλλοι, η Δημαρχία Μπακογιάννη υποδέχεται τον Ζελένσκι, φωνάζει τον Κουιαδό. Εδώ και 2 χρόνια είχε βραβεύσει τον Πρωθυπουργό της Ρωσίας που είχε έρθει εδώ, του έδωσε το τίμιο και δίνουν εκεί τέλος πάντων. Με όλους το σερφετό αυτό που ο Μπακογιάννης δεν σταματάει να τους χαρίζει μετάλλια. Είμαστε με την πίσω αυλή αυτής της πόλης
την πίσω αυλή αυτή που εχθές επισκεφθήκαμε και νομίζω ήταν καλό για όλους μας όσοι δεν ζούμε εκεί, το Μαρκόνι, τον Άγιο Σάββα, τον Ελαιώνα, την Ακαδημία Πλάτωνα, κομμάτι του Κολονού, εκεί που ζει και βιώνει ένας κόσμος που θυμίζει εποχές, άλλες εποχές, που θυμίζει πιθανά και άλλες χώρες. Εκεί που δεν υπάρχει τίποτα, μα τίποτα, ούτε από υποδομές για να μπορείς να πάει τα παιδάκια να πάνε στο σχολείο, δεν υπάρχει σχολεία, νηπιαγωγεία, δεν υπάρχει δίκτυο για τα όμβρια, πλημμυρίζει με τις πρώτες βροχές στο κομμάτι αυτό, όπως και άλλα κομμάτια της Αθήνας, και επισκεφθήκαμε αυτό το χώρο. Νομίζω ήταν από τις πρώτες ενέργειες που έκανε το σχήμα σε μια παρέμβαση τέτοια και να δει ακριβώς το τι γίνεται, γιατί υπάρχει ένα τεράστιο κομμάτι και χώρος ο οποίος πρέπει να αναδείξουμε το επόμενο διάστημα με καλύτερο και γενικότερο τρόπο για να μπορέσει να έχει αποτέλεσμα και αυτό που κάνουμε. Δεν ερχόμαστε εμείς εδώ για να νοικοκυρέψουμε τη Δημαρχία του Μπακογιάννη, ήταν να κάνουμε και 2-3 έργα παραπάνω ή να του προτείνουμε να κάνει και κάτι άλλο. Τελειώνω, συγγνώμη. Ερχόμαστε για να ανατρέψουμε τη Δημαρχία Μπακογιάννη και το Δήμο της Αθήνας και όλη αυτή την πολιτική που ασκείται σήμερα στο Δήμο της Αθήνας και στο λεγόμενη τοπική αυτοδιοίκηση, το τοπικό κράτος. Γι' αυτό θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις στο επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ πολύ. Σταχυολογώντας, κοινοί αγώνες και ανάγκες, Παναγιώτη Κεφαλινέ, οδήγησαν στη συμπόρευση. Δεν είναι μια συγκόλληση πρόσκαιρη. Είναι μια συμπόρευση αναγκών προκειμένου να υπερασπιστούμε τους κατοίκους αυτής της πόλης και όχι μόνο. Μετά από το λόγο του Παναγιώτη Κεφαλινού θα μας μιλήσει η συνυποψήφια εκ μέρους της ανυπότακτης Αθήνας Όλγα Κλίτσα, εργαζόμενη στην πληροφορική και πρώην κοινοτική σύμβουλος του 5ου διαμερίσματος και όχι μόνο, Όλγα, ο λόγος σε σένα. Καλησπέρα και από μένα. Είναι μεγάλη μου χαρά και προσωπικά που βρίσκομαι εδώ ανάμεσα σε συναγωνιστές και συναγωνίστριες, ανθρώπους που γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια και έχουμε βρεθεί μαζί στο δρόμο, μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο. Σήμερα όμως είναι η πρώτη φορά που βρισκόμαστε και στο ίδιο τραπέζι, δημόσια, για να υπερασπιστούμε την πόλη μας και τις ανάγκες των κατοίκων από κοινού. Η τετραετία που πέρασε έχει φέρει τους κατοίκους σε μία από τις δυσμενέστερες θέσεις με τα πολιτευτικά. Η στεγαστική κρίση έχει διωγγωθεί, η πόλη αλλάζει και φυσιογνωμία αλλά και χρήσης εις βάρος των κατοίκων. Ακόμα και η ίδια η σχέση των πολιτών με το Δήμο και η δυνατότητα συμμετοχής στο σχεδιασμό και τις αποφάσεις έχει πλέον εκμηδενιστεί, ενώ ο αυταρχισμός έχει περάσει σε άλλο επίπεδο, με τον ίδιο το Δήμαρχο Μπακογιάννη όχι μόνο να έχει εγκαταστήσει μόνιμα ως άλλο στρατό κατοχής ΜΑΤ σε 3 περιοχές της Αθήνας, αλλά να φτάνει να καταγγέλει με δημοσιεύματα και ψηφίσματα τους ίδιους τους κατοίκους, όσους τολμούν να αντιδρούν στα σχέδιά του. Ας δούμε όμως λίγο, πριν φτάσουμε και δώσουμε το λόγο και στον επικεφαλής μας, τον υποψήφιο δήμαρχο, τον Κώστα τον Παπαδάκη, να μας παρουσιάσει και τη διακήρυξη που έχουμε ετοιμάσει, να δούμε λίγο και ποια είναι η πολιτική που έχει ασκηθεί, κατά τη γνώμη μας, το τελευταίο διάστημα και γιατί αυτή είναι καταστροφική για την πόλη. Ο πρώτος άξονας αφορά την αλλαγή του χώρου και των χρήσεων που υλοποιείται μέσω μιας επιθετικής πολιτικής δίθεν αναπλάσεων, με επενδυτικών κινήτρων, παρουσίαση της Αθήνας ως ένα τουριστικό προϊόν, αλλά και τη στοχευμένη απουσία οποιασδήποτε ρύθμισης χρήσεων γης υπέρ των κατοίκων. Σε αυτές τις πολιτικές οφείλεται το τεράστιο πρόβλημα στέγης αυτή τη στιγμή, για το οποίο μάλιστα δεν υπάρχει καν επίσημη καταγραφή. Θα επιμείνω όμως ιδιαίτερα στο ζήτημα των αναπλάσεων, μιας και πρόκειται να απασχολήσει πάρα πολύ την προεκλογική ατζέντα και από τις άλλες παρατάξεις που κατεβαίνουν στο Δήμο, υπό μια πράσινη σκοπιά, να το πούμε έτσι, καθώς διαπλέκεται και ένα άλλο διακηρυγμένο στόχο της διοίκησης Μπακογιάννη, το μετασχηματισμό της Αθήνας σε μια πόλη ανθεκτική απέναντι στην κλιματική αλλαγή. Όμως, όπως κάθε άλλη πρωτοβουλία που πήρε, έτσι και αυτή κατέληξε μια εξαπάτηση, συγκεκριμένα μια πράσινη εξαπάτηση των κατοίκων της. Βλέπουμε πάρκα να αλλάζουν βλάστηση ή νέοι φυτευτικοί χώροι με το όνομα Πάρκα Τσέπης να ξεφυτρώνουν χωρίς κανένα σχέδιο διαχείρισης, με αποτέλεσμα η ίδια η βλάστηση να αντικαθίσταται και τα φυτά να ξεραίνονται και να αντικαθίστανται ξανά και ξανά,
να γίνεται εκτεταμένη χρήση συνθετικών υλικών και τσιμέντου, ακόμα και σε παιδικές χαρές, χωρίς ίχνος σκιάς. Συντριβάνια ξανατίθενται σε λειτουργία δήθεν για τη βελτίωση του μικροκλίματος, γεγονός που ήδη καταρρίφθηκε στον πρόσφατο καύσωνα, ενώ μειώνεται η υψηλή βλάστηση που μπορεί πραγματικά να αλλάξει το μικροκλίμα ολόκληρων περιοχών και αντικαθίσταται από χλωοτάπητα που απαιτεί τεράστιους όγκους νερού και άρα καταρρίπτει οποιοδήποτε στόχο βιωσιμότητας. Και δεν χρειάζεται να εξηγήσουμε φυσικά τίποτα παραπάνω για το φύτεμα ιονιστών στην ταλέπορη πλατεία Ομονίας. Όμως η καταστροφική πολιτική δεν εξαντλήθηκε στις πολιτικές αναδιάρθρωσης του χώρου. Εκμεταλλευόμενη τις αλλαγές του θεσμικού πλαισίου, προχώρησε σε σειρά ιδιωτικοποιήσεων των υπηρεσιών του Δήμου, μετατρέποντας σιγά σιγά το Δήμο σε ένα κενό κέλυφος, όπου οι διοικητικοί υπάλληλοι έχουν την ευθύνη του αποτελέσματος, χωρίς όμως να έχουν καμία ευθύνη ή αρμοδιότητα στην υλοποίηση. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι η αντικατάσταση της υπηρεσίας Πρασίνου με την υπέρογγη σύμβαση με την εταιρεία ενοικιαζόμενων εργαζομένων Unison, την αντικατάσταση των κτηριακών υποδομών με την αντίστοιχη σύμβαση με γνωστές εργολαβικές εταιρείες δημοσίων έργων, πολλαπλές μικρές απευθείας αναθέσεις για τον ηλεκτροφωτισμό, καθώς και πολλά έργα μέσω χορηγιών ή μνημονίων συνεργασίας. Και τα εντάσσουμε και αυτά στον κατάλογο των ιδιωτικοποιήσεων, καθώς συνεισφέρουν με τον ίδιο τρόπο στο πρόβλημα. Αποσπασματικοί σχεδιασμοί, χωρίς λογοδοσία και χωρίς μέριμνα για τις πραγματικές ανάγκες των κατοίκων. Από τη λίστα των αναδιαρθρώσεων, τέλος, δεν θα μπορούσα να παραλείψω και τον τρόπο λήψης αποφάσεων. Οι αλλαγές στο θεσμικό πλαίσιο δεν οθούν μόνο στο μετασχηματισμό του Δήμου σε επιχειρηματία, αλλά και στη στεγανοποίηση των δημοτικών και κοινοτικών συμβουλίων από ενοχλητικές παρουσίες και φωνές. Η αποστέρηση, παραδείγματος χάρη, περαιτέρω αρμοδιοτήτων από τα κοινοτικά συμβούλια και η υπερσυγκέντρωση σε δημοτικές υπηρεσίες ή επιτροπές αποστηρώνουν τη συζήτηση από τις διεκδικήσεις των κατοίκων, η πριμοδότηση του πρώτου συνδυασμού καθώς και οι υπερεξουσίες που έχουν δοθεί σε δήμαρχο και στην Οικονομική Επιτροπή μετατρέπουν ακόμα και τα εκλεγμένα συμβούλια σε απλούς παρατηρητές των εξελίξεων χωρίς αποφασιστική δυνατότητα, στο όνομα μιας κατασκευασμένης μέσω δημιουργικών μαθηματικών πλέον κυβερνησιμότητας. Τέλος, με προγράμματα όπως το «Υιοθέτησε την πόλη σου», καθώς και με μια σειρά μνημονίων συνεργασίας, ο πρώην διακηρυγμένος συμμετοχικός σχεδιασμός μετατρέπεται σε ένα δίκτυο συμμαχιών του Δημάρχου με εργολαβικές εταιρείες και ιδρύματα. Εδώ θα πρέπει να επισημάνουμε και έναν ιδιότυπο τρόπο διαμόρφωσης πελατειακών σχέσεων που είδαμε τον τελευταίο χρόνο με το εκλογικό σώμα που αποπειράθηκε ο Δήμαρχος, με μια σειρά αποφάσεων ολιγοετών χρυσιδανείων ή παραχωρήσεων χώρων με τα οποία ο απερχόμενος Δήμαρχος Μπακογιάννης διακηρύττει ακόμα και στην προεκλογική πλέον εκστρατεία του εμέσως πλην σαφώς, ότι αν οι κάτοικοι θέλουν να διατηρήσουν τους δημόσιους χώρους που δήθεν αυτός κέρδισε, αυτός είναι ο μοναδικός ικανός και άρα να επαναδιαπραγματευτεί την όποια συμφωνία και άρα θα πρέπει να συνεχίσει να ξαναψηφίζεται. Βρισκόμαστε λοιπόν αντιμέτωπες και αντιμέτωποι με ένα τριπλό μετασχηματισμό της πόλης, μια διαδικασία εξευγενισμού και μετασχηματισμού του χώρου, την αναδιάρθρωση της ίδιας της λειτουργίας αλλά και των διοικητικών υπηρεσιών του Δήμου, καθώς και τον πλήρη αποκλεισμό των πολιτών πλέον από τα δημοτικά πράγματα. Απέναντι σε αυτή τη συγκυρία, ο στόχος μας είναι να βάλουμε ένα φρένο με τη δημιουργία ενός φορέα, αυτού του συγκεκριμένου φορέα που ανακοινώνουμε σήμερα, που θα ενισχύσει τις διεκδικήσεις και τη φωνή των κατοίκων μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο με κάθε δυνατό τρόπο. Γιατί έτσι θα μπορέσουμε να διαμορφώσουμε μια πόλη πραγματικά συμπεριληπτική, προσβάσιμη, βιώσιμη και πολυπολιτισμική, μια πόλη για όλες, όλους και όλα. Ευχαριστούμε πολύ την Όλγα την Κλίτσα. Ένα σημείο πριν δώσω το λόγο στην επόμενη. Κοντολογής. Όποιος θα ψηφίσει την Δημαρχία Μπακογιάννη επιλέγει το Πάρκο Τσέπης σε αντιπαράθεση με τα δέντρα, τα άλση, τα πάρκα και τους δημόσιους χώρους. Επιλέγει τη μη φιλική πόλη, την ανθεκτική ως αναφέρθηκε, σε αντιδιαστολή με τη φιλική προσβάσιμη πόλη για όλους τους κατοίκους. Ο λόγος στη Μένου την Κυριακή, εργαζόμενοι στο προσφυγικό και μέλους της κίνησης Όχι Μετρό στα Εξάρχεια. Καλησπέρα και από μένα. Είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι και εγώ ομοτράπεζη σήμερα με συντρόφους και συντρόφισσες
και με τον υποψήφιο δήμαρχο Κώστα Παπαδάκη. Πραγματικά θεωρώ ότι είναι μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι σήμερα εδώ και να μπορώ από μέρους και της Αντικαπιταλιστικής Ανατροπής στην Αθήνα να μοιραστώ τους λόγους για τους οποίους δώσαμε αγώνες όλο το προηγούμενο διάστημα και βρισκόμαστε και σήμερα εδώ. Βρισκόμαστε λοιπόν σήμερα εδώ, άνθρωποι των κινημάτων που πρωτοστατήσαμε και συμβάλαμε σε αυτά. Άνθρωποι πολιτικά ενεργοί, στο εργατικό, το φοιτητικό, το νεολαίστικο, το αντιπολεμικό, το φεμινιστικό, το αντιφασιστικό και το αντιρατσιστικό κίνημα. Άνθρωποι από την αντικαπιταλιστική, ριζοσπαστική και αντισυστημική, αντιδιαχειριστική αριστερά. Αγωνίστριες και αγωνιστές που ανήκουν στο φάσμα της σύγχρονης ρήξης μέχρι τέλους και της ανατροπής. Αγωνιστές και αγωνίστριες που δεν δεσμεύονται σε πολιτικούς σχηματισμούς. Όλες και όλοι όμως δεσμευόμαστε με τα συμφέροντα του κόσμου της εργασίας, μαχητικές αντίπαλοι των συμφερόντων του κεφαλαίου και του κράτους του, των υπερεθνικών οργανισμών εξυπηρέτησής του. Όλες και όλοι εμείς που έχουμε αποφασίσει συλλογικά και βγει στο δρόμο, δεχόμενες και δεχόμενοι, πάντα το αλίγει στο χέρι της κρατικής καταστολής, για να διεκδικήσουμε αυτονόητα δικαιώματα στη στέγαση, το δημόσιο χώρο, τις αξιοπρεπείς συνθήκες εργασίας, κόντρα σε κυβερνήσεις και τοπικούς άρχοντες που τάζουν μια υπέρλαμπρη πόλη, αλλά καθημερινά την ξεπουλούν κομμάτι-κομμάτι στα επενδυτικά τους συμφέροντα. Ξέρουμε ότι όλοι οι εκπρόσωποι της ψευδεπίγραφης μεταμνημονιακής εποχής στο Δήμο, από τον Μπακογιάννη, τον Δούκα μέχρι τον Ζαχαριάδη, που σε λίγες μέρες θα εμφανιστούν να τσακώνονται δήθεν για μια πόλη που μας χωρά όλες και όλους, όταν οι κάλπες κλείσουν, θα ψηφίσουν όλοι τους μαζί τα κρίσιμα αντιλαϊκά μέτρα. Γιατί στόχος τους και στο επίπεδο του Δήμου είναι να εμπεδοθεί η σταθερότητα και η κανονικότητα της εκμετάλλευσης για τις επόμενες δεκαετίες. Είναι αστείο να μιλάμε για αυτοδιοίκηση και για δυνατότητα ελέγχου ή παρέκκλησης στις επιδιώξεις κάποιου χαμογελαστού δημοτικού συμβούλου. Οι υποχρεωτικά ισοσχελισμένοι προϋπολογισμοί. Η Επιτροπή για τον έλεγχο συμμόρφωσης της όποιας απόφασης στην ευρωπαϊκή νομιμότητα. Η υποχρέωση των ΕΣΠΑ για κάθε δραστηριότητα. Αποκαλύπτουν το πρόσωπο ενός σκληρού και άγκαμπτου στα λαϊκά δικαιώματα και διεκδικήσεις τοπικού μηχανισμού που δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει από το κεντρικό κράτος τον κάθε λογής ΠΑΣ και των 16 ωρών εργασίας. Ο Δήμος της Αθήνας δεν είναι θεσμός λαϊκής εκπροσώπησης, αλλά επιχειρηματικό παράρτημα που ακολουθεί πιστά τις νόρμες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΟΣΑ. Σε αυτή την πόλη, λοιπόν, υπάρχουν δύο δρόμοι. Στον κόσμο της καθημερινής εκμετάλλευσης, όπως αυτή εκφράζεται από τους υποψήφιους της Νέας Δημοκρατίας, τα προβλεπόμενα έσοδα προϋπολογισμού του 2023 είναι άνω του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ, με αύξηση επενδύσεων κατά 153%, καθώς και χρηματοδοτούμενα έργα ύψους 510 εκατομμυρίων ευρώ. Στο δικό μας κόσμο όμως, στις πίσω αυλές αυτής της πόλης, στα πλεονάσματα αυτά αποτυπώνονται τα χιλιάδες νοικοκυριά που στενάζουν από τη φορολιστία που επιβάλλεται και συντηρεί ο Δήμος και το κράτος μέσω των τελών, που εν μέσω πολέμου στην Ουκρανία μειώθηκαν κατά 0,30 ευρώ, ενώ ο πληθωρισμός κάλπαζε στο 15%. Στις πίσω αυλές της πόλης υπάρχει ο οικονομικός τραγκαλισμός των σχολικών μονάδων, με αποτέλεσμα σχολεία επικίνδυνα, με καταστροφικές φθορές, σχολεία απρόσιτα για παιδιά με αναπηρία, με τροφεία που επιβάλλονται στους παιδικούς σταθμούς, με απουσία κτηριακών υποδομών για την προσχολική αγωγή παρά μόνο σε κοντέινερ. Στο δικό τους κόσμο, η μείωση των εξόδων είναι ευτυχής ευκαιρία για την ιδιωτική πρωτοβουλία σε νέα επενδυτικά πλαίσια. Στο δικό μας κόσμο είναι η απόλυτη εγκατάλειψη των γειτονιών μας, η διάλυση κάθε κοινωνικής υπηρεσίας, η εγκατάλειψη των σχολικών κτηρίων, η μείωση του προσωπικού στην καθαριότητα και το πράσινο, οι χιλιάδες συμβασιούχοι που δουλεύουν σε απαράδεκτες συνθήκες εργασίας. Στο δικό τους κόσμο, η απορρόφηση των ΕΣΠΑ είναι όρος λειτουργίας του Δήμου και των υπηρεσιών του. Αποτελεί όρκο πίστης στα επιχειρηματικά συμφέροντα και στις επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο δικό μας κόσμο, είναι η επιβολή της ελαστικής εργασίας και της ανακύκλωσης της ανεργίας. Είναι οι χιλιάδες απολυμμένοι όταν λύγει η σύμβασή τους, είναι η εισβολή των επιχειρηματικών συμφέροντων στο δημόσιο πεδίο, είναι το ολοκληρωτικό πρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επιλέγει εκείνη με αυστηρότητα το πλαίσιο που θα κινηθεί ο κάθε Δήμος και ο Δήμος των Αθηναίων.
Στο δικό τους κόσμο, τα σύμφωνα συνεργασίας με μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, ιδρύματα, ΜΚΟ, εθελοντισμό, είναι απόδειξη της υγιούς επιχειρηματικότητας. Στο δικό μας κόσμο, είναι η καθημερινή απαξίωση όλων των κοινωνικών υπηρεσιών στις γειτονιές μας. Η μετατροπή τους από δημόσιες υπηρεσίες για όλους και όλους σε περιστασιακές δομές για ένα πολύ μικρό αριθμό κατοίκων, σε clickbait και σε πλατφόρμες εξυπηρέτησης με πακτολό χρημάτων για τις επιχειρήσεις του χώρου. Δείτε το πολυδύναμο, πως καταραίει εσωτερικά και δεν εξυπηρετεί κανέναν άστεγο αυτής της πόλης, καθώς προγράμματα ανακύκλωσης της εργασίας δεν παρέχουν σταθερές και μόνιμες αξιοπρεπείς υπηρεσίες με ολοκληρωμένο σχέδιο επανένταξης. Στο δικό τους κόσμο, οι γυναικοκτονίες, η έμφυλη καταπίεση και η εκμετάλλευση είναι διαφημιστικά φυλάδια για το πόσο περήφανοι είναι οι οργανισμοί που ενημερώνουν το κοινό και τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Στο δικό μας κόσμο, είναι γυναίκες εξοντωμένες από τη διπλή καταπίεση της εργασίας και της φροντίδας του σπιτιού. Είναι φτωχά παιδιά, σώματα εμπορίας δικτύων, μεγαλοεπιχειρηματιών, πολιτικών ταγών και εκκλησιαστικών φορέων. Είναι ο σεξισμός και η ματσίλα που φουντώνουν καθημερινά στις γειτονιές μας. Είναι ΛΟΑΤΚΙ άτομα και γυναίκες κακοποιημένες, δολοφονημένες, που δεν βρήκαν πουθενά την απαραίτητη κρατική μέριμνα, ούτε τις απαραίτητες κοινωνικές δομές, παρά μόνο τη συμβουλή της σιωπής και της υπομονής από τα σώματα ασφαλείας. Τα ίδια που βιάζουν νεαρές γυναίκες στα υπόγεια του αστυνομικού τμήματος της Ομόνοιας. Στο δικό τους κόσμο, οι μετανάστες είναι εισβολείς, βάρος στους προϋπολογισμούς και άτομα χωρίς δικαιώματα, κλεισμένα σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Στο δικό μας κόσμο, είναι οι γείτονες και οι γειτόνισσές μας. Είναι σκληρά εργαζόμενες και εργαζόμενοι σε μαύρη και ανασφάλιστη εργασία. Είναι οι οικογένειες που πρώτες θα εκτοπιστούν από την πόλη, τώρα που πρέπει να φορέσει τα καλά της στα επενδυτικά σχέδια των αναπλάσεων και της επενδυτικής βαθμίδας. Στο δικό τους κόσμο δεν τρέχει και τίποτα όταν φασιστικά τάγματα και μαχαιροβγάλτες κυκλοφορούν και χύνουν δηλητήριο στην πόλη, που δολοφονούν μετανάστες στη Ριζούπολη και στα όρια της πόλης στη Νέα Φιλαδέλφια. Στο δικό μας κόσμο εξισώνουν τον φασισμό και τον αντιφασισμό για να βρουν εύκολο δρόμο επιβολής τα επιχειρηματικά τους συμφέροντα. Να σπείρουν τον ανταγωνισμό και τον εμφύλιο των φτωχών στις γειτονιές μας, πουλούν έθνος, πατρίδα και ορθοδοξία για να χορτάσουν οι φτωχοί από το μεροκάματο του φτωχού και να μην βάλουν όλοι μαζί το χέρι στη μεγάλη πίτα των επενδυτών. Στο δικό τους κόσμο εν τέλει είναι η Αθήνα τουριστικός πυλώνας, όπως προανέφεραν και όλοι οι προηγούμενοι και οι προηγούμενες. Πόλη των μεγάλων ξενοδοχειακών και εμπορικών κέντρων και των γειτονιών διασκεδαστηρίων. Χώρος μεγάλης κερδοφορίας για τεράστιους οικονομικούς κολοσσούς. Στο δικό μας, η Αθήνα που αγαπάμε είναι η Αθήνα των λαϊκών δικαιωμάτων, εργατικών διεκδικήσεων, πολύθρησκη, πολυεθνική, πολύφιλη, όπου σύγχρονοι φτωχοί και εργαζόμενοι, άνεργοι, μετανάστριες και νεολαία, πρόσφυγες, ζουν μαζί και απολαμβάνουν πρόσβαση σε φτηνή στέγαση και με αξιοπρέπεια δικαιώματα. Είμαστε σήμερα εδώ και συμμετέχουμε και στις δημοτικές εκλογές για να έρθει στο προσκήνιο η πίσω αυλή αυτής της πόλης. Έχουμε παλέψει πολύ σκληρά όλο το προηγούμενο διάστημα για να βγει αυτή η πίσω αυλή της πόλης στο προσκήνιο. Οι γειτονιές μας μαραζώνουν από τη φτώχεια και την εγκατάλειψη. Από ένα δήμο στιγνό επιχειρηματία, πλάι στην αστυνομοκρατία που μας επιβάλλεται επειδή διεκδικούμε με θάρρος δημόσιους και ελεύθερους χώρους πρασίνου. Δεν θέλουμε πανάκριβους μεγάλους περιπάτους. Θέλουμε πεζοδρόμια χωρίς τραπεζοκαθίσματα και ασφαλείς παιδικές χαρές. Θα μας βρείτε σε κάθε αγώνα του λαού και της νεολαίας για τη δουλειά, το ψωμί, τη μόρφωση και το περιβάλλον. Στον πρόσφατο αγώνα των καλλιτεχνών για δικαιώματα στην εργασία και την ελεύθερη πρόσβαση στον σύγχρονο πολιτισμό. Στον αγώνα για έναν ανεξάρτητο και ακιδεμόνευτο χώρο πολιτισμού όπως το Εμπρός. Στον αγώνα των συμβασιούχων μεταναστριών καθαριστριών στους Δήμους. Στους αγώνες ενάντια στην έμφυλη καταπίεση και εκμετάλλευση, ενάντια στην εμπορία ανθρώπων και παιδιών, όπως τον αγώνα υπεράσπισης της 12χρονης στα Σεπόλια. Στους αγώνες υπεράσπισης της πρώτης κατοικίας, στη μάχη ενάντια στους πληστηριασμούς και την κλοπή της κατοικίας των φτωχών. Θα μας βρείτε σε κάθε αγώνα για την προστασία του δημόσιου χώρου, από το αρχαιολογικό πάρκο της Ακαδημίας Πλάτωνα και το πάρκο Δρακόπουλου, μέχρι τις αυθαίρετες λαμαρίνες στην πλατεία Εξαρχείων και το αποψηλωμένο λόφο Στρέφη. Από το λόφο Φιλοπάπου, το πεδίο του Άρεως και το Αττικό Άλσος, όπου συμφέροντα Δήμου και Περιφέρειας και επιχειρηματιών πάνε χέρι-χέρι. Ήμασταν στους αγώνες για τη σχολική στέγαση, ήμασταν παρούσες και παρόντες στη μάχη ενάντια στο φασισμό και στο ρατσισμό. Η πόλη δεν είναι τουριστικό προϊόν.
δεν είναι διασκεδαστήριο. Αυτή η πόλη είναι σπίτι μας. Γευόμαστε τη βία της και την κάνουμε σύνθημα, συνέλευση και τραγούδι δυνατό που ενώνει τους αγώνες μας. Με αυτό το τραγούδι της ανατροπής θα βαδίσουμε. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα μεγάλο ρεύμα ριζοσπαστικής, ανατρεπτικής, αντικαπιταλιστικής και μαχητικής αριστεράς και δεν θα πάμε πίσω βήμα από αυτό. Γιατί αυτός είναι ο μόνος δρόμος για να υπερασπιστούμε τη ζωή των ανθρώπων και των γειτονιών μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Μετά τη δυναμική παρουσία της Κικής της Μένου, ο κόσμος όντως Κική είναι η δεύτερη επιλογή που ανέφερες. Είναι η σύγκρουση δύο κόσμων και είμαστε με τον κόσμο του λαού. Αυτό είναι βέβαιο. Δίνω το λόγο στην Ερωτοκρίτου την Αργύρη. Η τελευταία ομιλήτρια πριν τον υποψήφιο. Καλησπέρα φίλες και φίλοι, σύντροφες και σύντροφοι. Η μάχη των δημοτικών εκλογών είναι πραγματικά μια τεράστια μάχη απέναντι στη Νέα Δημοκρατία, απέναντι στους εκφραστές της στο Δήμο της Αθήνας και έχουμε την αυτοπεποίθηση ότι αυτή τη μάχη μπορούμε να την κερδίσουμε. Να τσακίσουμε τα σχέδια των από τα πάνω και να βάλουμε πραγματικά στην πρώτη γραμμή τις ανάγκες του απλού κόσμου. Είναι μια μάχη που αφορά και την υγεία. Εγώ εργάζομαι σε ένα από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία και νομίζω ότι όλο το προηγούμενο διάστημα οι αγώνες που δώσαμε μέσα στα δημόσια νοσοκομεία είναι κρίσιμη σημασίας για το τι συμβαίνει στο εδώ και τώρα. Όχι μόνο στη μάχη που δώσαμε μέσα στην περίοδο της πανδημίας, αλλά και στο τώρα. Η μάχη για να μην περάσει η υγεία στους ιδιώτες, που η κυβέρνηση και οι τοπικοί εκφραστές της λένε ότι η λύση είναι να τη δώσουμε στις ιδιωτικές κλινικές, όπως μας λένε ότι η λύση στις τεράστιες αναμονές που βλέπουμε στα νοσοκομεία είναι η ιδιωτικοποίηση. Είναι μια μάχη η οποία πραγματικά έχει να κάνει με την υγεία του κόσμου. Είναι μια μάχη που πρέπει να βάλει στην ημερήσια διάταξη ότι θέλουμε δημόσια υγεία με μαζικές προσλήψεις στα νοσοκομεία, θέλουμε δημόσια υγεία με άνοιγμα των κλειστών νοσοκομείων που έκλεισαν πριν από 10 χρόνια. Είναι μια μάχη που πρέπει να στηρίξει τα αιτήματα που λένε ότι όλα όσα κλείσανε τα προηγούμενα χρόνια, τα οίκα σημαίνει επιδείνωση της υγείας του κόσμου στις γειτονιές και γι' αυτό είναι κρίσιμο ακόμα και οι υπηρεσίες, οι δημοτικές υπηρεσίες, το βοήθεια στο σπίτι, τα γυροκομεία, όλες αυτές οι υπηρεσίες που είναι το πλέγμα του κράτους πρόνοιας που μπορούν να στηρίξουν τον κόσμο και τις ανάγκες τους το κάθε μέρα. Σίγουρα μέσα σε αυτή τη μάχη έχουμε να δούμε τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Μπορεί να μην επιτρέπουν στους πρόσφυγες και τους μετανάστες να έχουν δικαίωμα στην ψήφο, που είναι κάτι αρκετά σημαντικό και διεκδικούμε από τη μεριά μας ότι θα έπρεπε να το έχουν, αλλά ακόμα και η πρόσβαση στην υγεία. Με το αν έχουν δικαίωμα στον ΆΜΚΑ και δικαίωμα να επισκέπτονται τα νοσοκομεία, είναι μια μάχη που την έχουμε δώσει και την έχουμε κερδίσει, ότι κάποιος είτε έχει είτε δεν έχει ΆΜΚΑ είναι καλοδεχούμενος στα δημόσια νοσοκομεία. Είναι οι μάχες οι οποίες στην πραγματικότητα, οι μάχες του να έχουμε δημόσια νοσοκομεία, οι μάχες που να έχουμε κοινωνικό κράτος, δεν αφήνουν τα παιδιά να είναι εγκαταλελειμμένα στα χέρια διαφόρων καλοθελητών, τις Κιβωτούς, τους Μίχους που είπαν και οι προηγούμενες συντρόφισσες και σύντροφοι. Είναι μάχες που στηρίζουν τα παιδιατρικά νοσοκομεία κόντρα στα σχέδια που ιδιωτικοποιούν τον παιδικό καρκίνο και είναι μια μάχη που πιστεύουμε ότι μπορούμε να κερδίσουμε πίσω, ότι θα επανακρατικοποιηθεί το Ελπίδα, θα επανακρατικοποιηθούν όλα αυτά τα κρίσιμα στοιχεία μέσα στα νοσοκομεία και την υγεία και θα είναι στην υπηρεσία του κόσμου που παλεύει. Μέσα στις δημοτικές εκλογές ανοίγουν τα ζητήματα της γυναικείας καταπίεσης, τα ζητήματα των ΛΟΑΤΚΙ και των τρανς ατόμων. Έχουμε δώσει φοβερές μάχες όλο το προηγούμενο διάστημα. Αποκορύφωμα ήταν η απεργιακή 8 Μάρτη που έφτασε να γίνει 24ωρη απεργία και να βάλει το τι σημαίνουν ότι οι επιθέσεις αυτής της κυβέρνησης απέναντι στις γυναίκες, απέναντι στους ομοφυλόφιλους, απέναντι στους τρανς δίνουν την αυτοπεποίθηση για να γίνονται γυναικοκτονίες, βιασμοί και επιθέσεις απέναντι σε αυτόν τον κόσμο και ο τρόπος για να το παλέψουμε είναι
το να βγει μπροστά το εργατικό κίνημα με τα συνδικάτα του, να βάλει στην ημερήσια διάταξη και αυτά τα ζητήματα, πραγματικά για να βάλουμε στο στόχαστρο όχι μόνο την κυβέρνηση, αλλά ένα ολόκληρο σύστημα που θεωρεί ότι με το σεξισμό μπορεί να μας διασπάσει και μπορεί να βγει από την κρίση του. Είναι μάχες που πραγματικά έχουν ξεσηκώσει τεράστιες αντιδράσεις και κινήματα στα οποία έχουμε πρωτοστατήσει από τη δική μας μεριά και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Οι δημοτικές εκλογές είναι εκλογές που έχουν να φέρουν τα κινήματα και τις διεκδικήσεις τους, νομίζω, στο εδώ και τώρα. Κινήματα τα οποία, εκτός από το να βάλουμε τα ζητήματα, όπως είπα, της υγείας και του σεξισμού, είναι δημοτικές εκλογές που έχουν να ανοίξουν το δρόμο για την εναλλακτική. Και έχουμε εναλλακτική. Η εναλλακτική είναι ο έλεγχος, είτε σημαίνει στην υγεία, είτε σημαίνει στις γειτονιές μας, είτε σημαίνει στους χώρους δουλειάς, χρειάζεται να περάσει στους εργαζομένους. Έβαλαν οι προηγούμενοι σύντροφοι το τι σημαίνουν οι επιθέσεις με τους νόμους του Χατζηδάκη και του Άδωνη, που θέλουν να περιορίσουν το τι κάνουν τα συνδικάτα μας στους χώρους δουλειάς. Είναι μάχες που τις δίνουμε στο εδώ και τώρα. Από τη δική μας τη μεριά υποστηρίζουμε τη δημοκρατία των συνδικάτων μέσα στους χώρους δουλειάς και είναι από τις βασικές μάχες που θα δώσουμε πραγματικά μέχρι να τις κερδίσουμε. Ότι δεν θα περάσουν οι επιθέσεις στα συνδικάτα, δεν θα περάσουν οι επιθέσεις στο εργατικό κίνημα. Αυτά είναι βασικά αγκονάρια της μάχης που δίνουμε, των αγώνων που δίνουμε και που καλούμε τον κόσμο να μας στηρίξει και στο δρόμο και στους χώρους δουλειάς, αλλά και στις δημοτικές εκλογές. Ευχαριστούμε τη συνυποψήφια Αργυρή και ο λόγος στον Κώστα Παπαδάκη. Υποψήφιος δήμαρχος. Κυρίες και κύριοι δημοσιογράφοι, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, με πρωτόγνωρη συγκίνηση και ανίποτη τιμή υποδέχομαι την ομόφωνη πρόταση για την υποψηφιότητά μου στο Δήμο της Αθήνας, τόσο από τις 3 αυτοδιοικητικές παρατάξεις, όσο και από πλειάδα συνεργαζόμενων αγωνιστών και αγωνιστριών, που ολοένα διευρύνεται και μεγαλώνει. Και η αίσθηση της τιμής και της συγκίνησης απορρέει όχι από κάποια προσωπική μου φιλοδοξία, τέτοιες δεν είχα ποτέ όσα χρόνια είμαι στο κίνημα, αλλά γιατί άνθρωποι με βαριά ιστορία και προσφορά, όπως αυτοί που προηγήθηκαν στο βήμα και όπως καθένας από τους 245 υποψηφίους που έχω την τιμή να με πλαισιώνουν, καθώς και πολλοί άλλοι συναγωνιστές που στηρίζουν την κίνηση αυτή, κάνουν το βήμα της υπέρβασης και μου δείχνουν το μήνυμα ότι με θεωρούν ικανό και άξιο να προσωποποιήσω την ανάγκη για ένα πολύ μεγαλύτερης κλίμακας πολιτικό εγχείρημα, γιατί τέτοιες δυστυχώς είναι όχι φιλοδοξίες, αλλά οι ανάγκες που το υπαγορεύουν. Και γι' αυτό παραμερίζω κάθε προσωπική μου συστολή και πολύ γρήγορα εκτοπίζω την αίσθηση της τιμής, προσλαμβάνοντας την αίσθηση της ευθύνης για αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε. Οι δημοτικές εκλογές που θα γίνουν σε 1 μήνα είναι εκλογές σε ένα γκρίζο φόντο γεμάτο από καΐδια, ρατσισμό, οικονομική λαιλασία, πολεμική απειλή, φασιστική και ρατσιστική απειλή και προσπάθεια επαναφοράς του ναζιστή κατάδικου, σε μια Αθήνα που συμπυκνώνονται όλες οι κυρίαρχες αστικές πολιτικές που εκφράζουν τα καπιταλιστικά συμφέροντα. Και προτού αναφερθώ λίγο πιο συγκεκριμένα σε αυτά, να πω ότι οι δημοτικές εκλογές δεν είναι τοπικές εκλογές, δεν είναι εκλογές δεύτερης κατηγορίας, δεν είναι εκλογές για τα επιμέρους. Αυτός ο διαχωρισμός των κεντρικών πολιτικών προβλημάτων από τις αυτοδιοικητικές του συνέπειες είναι εκ του πονηρού. Μπορεί κάποιοι αφελώς να το πιστεύουν και στους χώρους της αριστεράς, αλλά εάν καθίσουμε να δούμε τα ζητήματα της αυτοδιοίκησης, όλα αυτά που ανέφεραν οι προηγούμενοι ομιλητές, που αποτελούν τους άξονες της συγκυρίας στην οποία βρισκόμαστε, αλλά και τους άξονες της στοχοθεσίας μας, θα δούμε ότι το καθένα από αυτά εκπορεύεται από μια κεντρική πολιτική επιλογή, που υλοποιείται βεβαίως και στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης, και ότι η αντίσταση σε αυτά, ακόμα και από αυτούς που δεν το συνειδητοποιούν,
σημαίνει αντίσταση σε αυτές τις επιλογές. Συνοψίζοντας και συνομολογώντας όσα λέχθηκαν ήδη από τους προλαλήσαντες, θα ήθελα να εισφέρω ότι οι κύριοι άξονες της εικόνας αυτής της προεκλογικής περίοδου στην Αθήνα είναι οι εξής. Πρώτα απ' όλα είναι η επιδρομή της πολιτικής του κεφάλαιου στην οικονομική λαιλασία και την εντατικοποίηση της εκμετάλλευσης εργασιακών δικαιωμάτων και όρων αμοιβής και εργασίας, άμεσα και έμεσα, άμεσα για όσους εργάζονται στο Δήμο, για τους συμβασιούχους που δεν μονιμοποιούνται, για τις απολύσεις που δεν αντικαθίστανται με νέες προσλήψεις και για το μαρασμό των κοινωνικών υπηρεσιών του Δήμου, γιατί ο Δήμος, πριν πάμε στις πόλεις, στους δρόμους και στα κτίρια, είναι ένα σύνολο κοινωνικών υπηρεσιών που τον έχει κατακτήσει η ελληνική κοινωνία και που για το Δήμο της Αθήνας και για κάθε Δήμο, λίγο ή πολύ, σημαίνει δημοτικά ιατρεία, σημαίνει παιδικές χαρές, παιδική σταθμή, βρεφονιπιακή σταθμή, βοήθεια στο σπίτι, αθλητισμός, δομές αστέγων, δομές τοξικοεξαρτημένων, λέσχες φιλίας, καπή, καθαριότητα, πράσινο, σχολικές επιτροπές, πάρκα, λόφι, καθαριότητα, γυροκομείο, ξενώνες κακοποιημένων γυναικών και δομές υποδοχής θυμάτων έμφυλης και ενδοοικογενειακής βίας, κοινωνική λειτουργία, κοινωνική υπηρεσία, σχολεία, νηπιαγωγεία, συντήρηση. Όλα αυτά υποβαθμίζονται, λειτουργούν χωρίς επαρκή στελέχωση και στην πράξη ολοένα και περισσότερο. Οι υπηρεσίες που παρέχονται και που όλο και λιγοστεύουν παραχωρούνται σε ιδιώτες και γίνονται αντικείμενο ιδιωτικών έργων. Τα είπανε και οι προηγούμενοι, με έμφαση στο πράσινο και στα τεχνικά έργα. Το δεύτερο, η επιδρομή του τουριστικού και κατασκευαστικού κεφαλαίου, η οποία επιχειρεί έναν πρωτόγνωρο τουριστικό μετασχηματισμό του κέντρου της πόλης και των γειτονιών του και τη μετατροπή του σε ντεκόρ και χώρο εξυπηρέτησης τουριστικών διαδρομών σε βάρος των κατοίκων, των εργαζομένων και των αναγκών τους. Τρίτο, η στεγαστική κρίση, που είναι πρωτόγνωρη για την Αθήνα τις τελευταίες δεκαετίες, η εκτόξευση των τιμών των ενοικίων και η έλλειψη προσφοράς στέγης προσφερόμενης για πρώτη κατοικία, γιατί προτιμώνται τα B&B και οι βραχυχρόνιες μισθώσεις. Μαζί με την απειλή των εξώσεων και των πληστηριασμών πρώτης κατοικίας. Και εκεί χρειάζεται παρέμβαση. Παρέμβαση για να διεκδικηθεί νομοθετικό φρένο στις τιμές των μισθωμάτων, νομοθετική παρέμβαση για περιορισμό στη χρήση των B&B και για την απαγόρευση των πληστηριασμών πρώτης κατοικίας. Εκφράζεται στην καταστροφή χώρων πρασίνου και δημοσίων χώρων, τη μείωση του πρασίνου, την ιδιωτικοποίηση και εμπορευματοποίηση των δημοσίων χώρων και τη μετατροπή και αυτών μικρών και μεγάλων σε χώρους τουριστικής ατραξιών. Από το μεγάλο περίπατο, που στα πολλά που θα μπορούσε να πει κανένας, ένα θα πω για όσους δεν το ξέρουν, ότι κατασκευάστηκε, ότι αποφασίστηκε και ανατέθηκε χωρίς κανένα διαγωνισμό και χωρίς καμία διαβούλευση, με την επίκληση μιας διάταξης στην νομοθεσία δημοσίων έργων περί κατεπήγοντος ως μέσο προστασίας των πολιτών από τον κορονοϊό, για να έχουν τάχα μου λωρίδα να περπατάνε στην Πανεπιστημίου. Χωρίς φυσικά, μην ψάξετε να βρείτε αν υπήρξε καμία γνωμοδότηση της Επιτροπής Προστασίας Δημόσιας Υγείας. Αυτά πια τα ξέρουμε και από τις απαγορεύσεις των διαδηλώσεων το Δεκέμβριο του 2020, που πήγαμε και στο κρατητήριο και αποδείχθηκε ότι δεν υπήρχε καμία τέτοια γνωμοδότηση. Καθ' υπέρβαση αρμοδιότητας της περιφέρειας που είναι δικιά της η Πανεπιστημίου, και ας αφήσω το κόστος του 1,9 δις, γιατί το πρωτεύον είναι ότι και τζάμπα να γινόταν αυτό, βλάπτει και δεν ωφελεί την Αθήνα και εξυπηρετεί μονάχα τουριστικές διαδρομές και το Θεαθήνε, γιατί κανένας φυσικά δεν έχει τη διάθεση να περπατάει Αθηναίος δίπλα σε καυσαέρια και λεωφορεία, και γιατί αν ένας δρόμος στην Αθήνα έχει πεζοδρόμια μεγάλα, αυτός είναι η Πανεπιστημίου και δεν χρειαζότανε. Παρ' όλα αυτά πληρώθηκαν 5.700 ευρώ για κάθε παγκάκι, 33.000 για κάθε ζαρντινιέρα, και πάμε τώρα σε εκλογές με μια Πανεπιστημίου γεμάτη χώματα και μπάζα. Πάμε με τα εξάρχεια γεμάτα λαμαρίνες και αστυνομικούς σε 24ωρη βάση όπως και ο Στρέφης, την ώρα που τα σεξιστικά εγκλήματα και τα ρατσιστικά εγκλήματα γίνονται ανενόχλητα
Και οι γειτονιές της Αθήνας είναι ανοιχτές σε κάθε ρατσιστική συμμορία και ετοιμάζονται να υποδεχθούν και τον πολιτικό τους εκφραστή στις δημοτικές εκλογές, γιατί βλέπετε όλα τα άλλα σύνορα φρουρούνται, φυλάσσονται από Frontex, περιπολίες, λιμενικά, συνοριοφύλακες, Εύρο. Οι πρόσφυγες πνίγονται στη θάλασσα, καίγονται στη στεριά και βαφτίζονται και εμπριστές. Οι Κροάτες έρχονται και δολοφονούν μέχρι τη Φιλαδέλφια και οι συμμορίες των Περισσό δολοφονούν επίσης. Και στα σωρία των εγκλημάτων έμφυλης βίας, γυναικοκτονίας και ενδοοικογενειακής βίας δεν υπάρχει καμία ουσιαστικά πρόληψη. Είναι ακόμα η έλλειψη οποιοδήποτε σχεδίου ανάπλασης, δεν έχει ακόμα υπαγορευτεί από το ιδιωτικό κεφάλαιο για τις ανάγκες του. Πράγματι, αυτή η περιοχή, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους προλαλήσαντες και άλλους πολλούς, γιατί μου έκαναν την τιμή χθες να πάμε από το πρωί μέχρι το βράδυ σε όλες τις γειτονιές της Αθήνας που αποτελούν χώρους κινηματικής αντίστασης. Πολλά θα είχα να πω. Ένα από τα πιο συγκλονιστικά είναι ότι όλη αυτή η περιοχή που είναι ανάμεσα σε Ακαδημία Πλάτωνο, σε Ελαιώνα και Κηφισό, το κατεφημισμόν παλιά λεγόμενο βιομηχανικό πάρκο, είναι ένας χώρος εγκατάλειψης, μαρασμού, που θα μπορούσε να γίνει μια ανάπλαση εκεί για ένα σχέδιο βιώσιμης κατοικίας, χώρων πρασίνου και κοινόχρηστων χώρων, αλλά δεν γίνεται και παραμένει όπως είναι, γιατί ακόμα το μεγάλο κεφάλαιο δεν έχει διαμορφώσει τα σχέδιά του. Θα διαμορφώνει εν μέρη βέβαια. Θα κάνουν το γήπεδο του Παναθηναϊκού στο Βοτανικό με 120 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης, λεφτά τα οποία υποτίθεται πρέπει να δίνονται για δομές υγείας και έργα προστασίας της κοινωνίας από τον κορονοϊό. Αλλά θα δοθούν για να γίνει αυτό που το 2008 ακυρώσαμε, τη διπλή ανάπλαση, για να πάει τώρα το γήπεδο του Παναθηναϊκού εκεί. Και ακόμα για να μεταφερθούν και τα δικαστήρια του Πρωτοδικείου από την Ευελπίδων και να χτιστούν και άλλα δικαστήρια ανάμεσα στο Εφετείο και στο Ειρηνοδικείο, για να τσιμεντοποιηθεί κι άλλο αυτή η γειτονιά, για να επιβαρυνθεί κυκλοφοριακά κι άλλο, και έναν ανθρώπινο χώρο, τον μόνο που διαθέτουν τα ελληνικά δικαστήρια, προφανώς να τον αδειάσουν, γιατί κι αυτός είναι ένα φιλέτο για ιδιωτικοποίηση. Δίπλα στην πλατεία Πρωτομαγιάς, που δεν θα πάει μόνο το μετρό που χρόνια το διεκδικούσαμε, αλλά και γραφεία και εργοτάξια της Αττικό Μετρό. Και κοντά σε αυτά, το πάρκο Δρακοπούλου, επίσης με λαμαρίνες και αστυνομικούς, που οι κάτοικοι μπόρεσαν με την κινητοποίησή τους και έσωσαν τα δέντρα. Και αυτό που κάνει ο Δήμαρχος όμως, που το παραχωρεί για 8 χρόνια στον Ερυθρό Σταυρό, συνιστά ανέρεση του κοινόχρηστου χαρακτήρα του, σημαίνει ότι καθίσταται αντικείμενο συναλλαγής και σημαίνει ότι οικοδομεί τις προϋποθέσεις αυτό θέλει για να ιδιωτικοποιηθεί και να ανοικοδομηθεί μετά. Να πω για το μετρό των Εξαρχείων ότι ετοιμάζεται να καταστρέψει μια ολόκληρη πόλη, που οι κάτοικοι με τους αγώνες τους μέχρι στιγμής έχουν σώσει τα δέντρα, και καθώς οι εργασίες δεν έχουν φτάσει μέχρι εκεί και καθώς και η αρχαιολογική υπηρεσία εξέφρασε την αντίθεσή της με τη διενέργεια των εργασιών. Να πω για το Στρέφιο, ο οποίος τα μισά του δέντρα είναι ξεραμένα και τα άλλα μισά μισοξεραμένα, γιατί είναι ασυντήρητα, και που από τις επανειλημμένες παρεμβάσεις έχει χαθεί το ανάγλυφο του εδάφους, έχει γεμίσει χώματα και έχουν καταστραφεί πάρα πολλά σημεία, βράχη, δέντρα κτλ. Και να πω βέβαια ότι εκτός από όλα αυτά ζούμε σε μια πόλη αβίωτη, χωρίς πεζοδρόμια, χωρίς έστω και μικρά καταφύγια από την κλιματική κρίση, χωρίς φωτισμό, χωρίς προσβασιμότητα αμαία, χωρίς ελεύθερους χώρους και ελεύθερους δρόμους, με κυριαρχία του γιοταχή, και μια πόλη στην οποία όσες φορές έχει υπάρξει η αντίσταση των κατοίκων, έχει πετύχει μικρές νίκες, ακόμα και από κατοίκους που δεν συμμερίζονται κατά ανάγκη τις δικές μας απόψεις. Είναι αναμφισβήτητο, φίλες και φίλοι, ότι αυτά τα οποία συμβαίνουν στην Αθήνα είναι αποτέλεσμα κεντρικών πολιτικών επιλογών, τόσο όσον αφορά τις οικονομικές πολιτικές, όσο και την κλιματική κρίση και τις συνέπειές της. Και στον λεγόμενο υποκειμενικό παράγοντα θα ήθελα να επισημάνω το εξής, το οποίο θα πρέπει να μας ευαισθητοποιήσει για να κάνει τη διαφορά. Ένας κόσμος του αγώνα, της αριστεράς, των κινημάτων, της πάλης στα επιμέρους της γειτονιές, αισθάνεται απογοητευμένος από τα εκλογικά αποτελέσματα, όποιες και αν ήταν οι πολιτικές του επιλογές. Αλλά η ζωή ευτυχώς
δεν εξελίσσεται με μια μηχανιστική νομοτελειακή εξέλιξη, η οποία να επιβεβαιώνει τις στατιστικές όλο και προς την επάυξηση των μεγεθών τους, και καμιά φορά μέσα από τον γκρίζο η ζωή έχει την τάση να γεννάει το πράσινο. Ένα τέτοιο πράσινο είναι η ομοφωνία των 3 αυτοδιοικητικών παρατάξεων με μεγάλη ιστορία και προσφορά η καθεμία, που πραγματικά αισθάνομαι ότι επαυξάνει τη θέση ευθύνης από την οποία καλούμε να επιχειρετήσω το εγχείρημα αυτό, να αυτοπεριοριστούν, να υπηρετήσουν την ενότητα και να επιλέξουν έναν τρόπο συλλειτουργίας το οποίο δίνει την ελπίδα όχι απλώς για την ενότητα, αλλά για την υπέρβαση, για τη συγκρότηση, για την προοπτική και για τη διεύρυνση, χωρίς να χάνεται ο προσανατολισμός μας. Ο προσανατολισμός μας είναι πάντα και ο στόχος μας, το λογότυπο που βλέπετε, να διαλύσουμε το μαύρο κτίριο του τσιμέντου και της ασφάλτου και να φτάσουμε στο κόκκινο αστέρι. Είμαστε μία παράταξη, ένας συνδυασμός, στον οποίο θα παρακαλέσω και δημόσια να μην ξανακούσω και να μην ξαναδιαβάσω τη λέξη επικεφαλής, γιατί δεν έχουμε επικεφαλής. Η λειτουργία μας είναι συλλογική και ισότιμη. Ο τίτλος του υποψηφίου δημάρχου αντιστοιχεί στη θεσμική μας υποχρέωση να εμφανίσουμε ένα πρόσωπο το οποίο αντιστοιχεί με τις υποχρεώσεις που αναλαμβάνει κάποιος που θέλει να συμμετάσχει στις δημοτικές εκλογές και σε καμία περίπτωση δεν αποτυπώνει ιεραρχήσεις μεταξύ μας, υφισταμένους και προϊσταμένους, γιατί τέτοια πράγματα δεν υπάρχουν. Η ισοτιμία και η συλλογικότητα της λειτουργίας μας υπηρετείται και από το γεγονός που και σήμερα ο ομιλών δεσμεύεται της εναλλαγής και στο πρόσωπο του υποψηφίου δημάρχου. Ο στόχος του συνδυασμού μας είναι να μπορέσει να υπηρετήσει νικηφόρα 3 ανάγκες. Την ανάγκη του κόσμου που υπερασπίζεται τη ζωή του, τις γειτονιές, τα κινήματα, το περιβάλλον, τα εργασιακά του δικαιώματα, να μπορέσει να αγωνιστεί, να διευρύνει τις μικρές του νίκες και μέσα από τα κεκτημένα και την αυτοπεποίθηση που προκύπτει από αυτές να επιδιώξει τις μεγαλύτερες που θα έρθουν, άμα έρθει η μικρή. Ο κόσμος του αντιφασιστικού αγώνα, της αντιρατσιστικής αλληλεγγύης, της κοινωνικής αλληλεγγύης, να φράξει το δρόμο στις ναζιστικές συμμορίες, να επιδιώξει ξανά την καταδίκη της Χρυσής Αυγής, να επιδιώξει την καταδίκη των δολοφόνων του Σαχτάρ και του Κατσουρί και να κλείσει το δρόμο σε κάθε φασιστική συμμορία, σε κάθε ρατσιστικό έγκλημα, σε κάθε σερίφη του Εύρου και αλλού. Ο κόσμος της αριστεράς, της οικολογίας, των κινημάτων, του πολιτισμού, της αλληλεγγύης, των αντιστάσεων, της εργασίας και της νεολαίας να νιώσει ότι έχει ένα στήριγμα που ενώνει, που συνθέτει, που οδηγεί, που εμπνέει, που συγκροτεί και που μπορεί να αντιστρέψει αυτή την πραγματικότητα, να ορθώσει ανάστημα στους ναζιστές, να σταθεί ίσως προς ίσον απέναντι σε αυτούς από τους οποίους εκπορεύονται τα αστικά συμφέροντα και το αυτοδιοικητικό τους προσωπικό και να διεκδικήσει αυτό που έτσι κι αλλιώς εκφράζει, την κοινωνική πλειοψηφία των κατοίκων της πόλης και να την κάνει και δημοτική πλειοψηφία. Δεν είμαστε ένας περιθωριακός συνδυασμός που αρκείται στο 3%. Θέλουμε την πλειοψηφία της πόλης και θα την εκφράσουμε. Ευχαριστώ. Ακολουθούν ερωτήσεις, οπότε παρακαλώ. Έλα. Κάτσε Κώστα, κάτσε. Στη μέση. Α, ναι, σωστό. Είμαστε έτοιμοι. Παναγιώτη, κάθισε κι εσύ πάνω. Λοιπόν, ερωτήσεις υπάρχουν? Στέριος. Από Εφημερίδα Συντακτών, να πεις σε παρακαλώ το ονοματεπώνυμο.
Μισό λεπτό θα δώσουμε μικρόφωνο που να ακουστείτε. Ωραία. Καλησπέρα και πάλι. Η Αθήνα είναι και θέλουμε να παραμείνει μια πόλη αντιφασιστική. Βλέπουμε όμως ορατό τον κίνδυνο να ξαναδούμε ναζιστικούς χαιρετισμούς μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μέχρι στιγμής πώς κρίνετε τις αντιδράσεις του Δημοτικού Συμβουλίου απέναντι στα νεοναζιστικά μορφώματα και τι περαιτέρω πρέπει να γίνει και σε τι περαιτέρω θα συμβάλλετε? Κύριε Ζαμπάκα, ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας στη συνέντευξη. Το 2023 δεν είναι 2010 και συνεπώς κανένα ναζιστικό χαιρετισμό δεν πρόκειται να επιτρέψουμε. Το αντιφασιστικό κίνημα έχει κατακτήσει ακόμα και το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αθήνας, να μην δίνει χώρο στον Κασιδιάρη και την παράταξή του πουθενά, ούτε δημοτικά περίπτερα, ούτε χώρο στη Χρυσή Αυγή. Και αυτό είναι ένα από τα πολύ σημαντικά αποτελέσματα της πάλης που έχει κάνει όλος αυτός ο κόσμος και την οποία είχα την τιμή μεταξύ άλλων άξιων συναδέλφων μου να υπερασπιστώ και στα δικαστήρια και τα αποτελέσματα που έφερε. Εμείς θα νικήσουμε τον ναζιστή υπόδικο εκτός από το δρόμο και τα δικαστήρια και στην κάλπη. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Το όνομά σας επίσης. Μάγδα Μπουλούκου από Αθηνά 984. Βλέπουμε λοιπόν στο κέντρο της πόλης, το αναφέρατε όλοι σας, αυτό που συμβαίνει με την τουριστικοποίηση. Πέρα από το Airbnb, όπου εκεί έχουμε και ιδιώτες, έχουμε και fans, έχουμε μεγάλα ξενοδοχεία. Παντού όπου κατεβαίνω στο κέντρο βλέπω τα μικρομάγαζα που υπήρχαν πλέον άδεια, γίνονται ξενοδοχεία. Αυτό πώς μπορεί κάποιος να το σταματήσει? Πώς μπορεί το Δημοτικό Συμβούλιο να επέμβει για τα ξενοδοχεία, ας πούμε? Ευχαριστώ και εσάς για τη συμμετοχή σας και για την ερώτηση. Καταρχήν να διευκρινίσω ότι δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με τους ανθρώπους οι οποίοι επισκέπτονται τη χώρα μας. Έχουμε να χωρίσουμε με το τουριστικό και κατασκευαστικό κεφάλαιο και με αυτούς που τους αφήνουν να κερδοσκοπούν ασίδωτα και να αναπτύσσονται και ουσιαστικά να διαμορφώνουν την πόλη για τις ανάγκες τους και όχι για τις ανάγκες των κατοίκων και των εργαζομένων. Για το στεγαστικό, το οποίο συνδέεται με αυτά, εμείς ήδη ανέφερα προηγουμένως ότι θα διεκδικήσουμε φρένο στις τιμές των μισθώσεων πρώτης κατοικίας, απαγόρευση εξώσεων και περιορισμούς στη χρήση B&B και βραχυχρονίων μισθώσεων. Εκτός από αυτά, εμείς ζητάμε πρώτον την απογραφή και διάθεση όλου του κτηριακού αποθέματος της Αθήνας που ανήκει στο δημόσιο, στο Δήμο, σε εκκλησίες ή και στους ιδιώτες και τη δέσμευση και διαμόρφωσή τους για την παραχώρηση σε δικαιούχους πρώτης κατοικίας με κοινωνικά κριτήρια. Επίσης, την κατεδάφιση των ετοιμόρροπων και κάποιων από τα αιώνια γιαπιά της Αθήνας, γιατί το δικαίωμα ιδιοκτησίας δεν μπορεί να είναι σε βάρος του περιβάλλοντος εσαΐ και να διαμορφώνει μια άθλια αισθητική στην πόλη και να στερεί την πόλη από λειτουργικούς χώρους, για να μετατραπούν σε χώρους πρασίνου και χώρους κοινόχρηστους. Το κέντρο πρέπει να ξανακατοικηθεί και όλες οι γειτονιές της Αθήνας. Εμείς δεν θέλουμε γκέτο. Εδώ τουρισμός, εκεί εργασία, εκεί κατοικία κτλ. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά το κυριότερο είναι να υπάρχει πολιτική βούληση, πρώτο, και δεύτερο, χρήματα. Γι' αυτό λέω για την κυβερνητική πολιτική. Χρειάζεται αγώνας για να έχει πόρους η αυτοδιοίκηση και όχι το 60% να προέρχονται από τα δημοτικά τέλη που πληρώνει κάθε κάτοικος και αυτοαπασχολούμενος 6 ευρώ το χρόνο για κάθε τετραγωνικό μέτρο. Πρέπει να πάρει τα λεφτά που της οφείλει η κεντρική εξουσία και να διεκδικήσει και άλλα. Και βεβαίως ανάλογα να είναι προσανατολισμένη και για την κυρίαρχη οικονομική πολιτική που στερεί τους πόρους αυτούς. Η στεγαστική κρίση είναι το κυρίαρχο και η παράδοση της πόλης στο τουριστικό κεφάλαιο συνδέεται με αυτήν και την αναπαράγει. Και γι' αυτό θεωρούμε ότι είναι υπαριθμόν ένας στόχος και είμαστε προσανατολισμένοι στα μέτρα που σας είπα. Επόμενη, το μικρόφωνο μπορεί. Γεια σας και από μένα, Παπαχριστούδη από το πριν, γιατί είμαι και δημοσιογράφος, έτσι. Κυρίως μάλλον είμαι δημοσιογράφος. Θα μου επιτρέψετε 2 ερωτήσεις και στον υποψήφιο δήμαρχο, αλλά και όποιος από τους άλλους φίλους, συντρόφους, υποψηφίους θέλει να απαντήσει. Επιτρέψτε μου γιατί έχω μεγαλώσει κιόλας. Λοιπόν, ο Δήμος Αθήνας, όπως και αρκετοί είπατε από εσάς, αποτελεί μάλλον το καλύτερο παράδειγμα του ενός τοπικού κράτους.
όπου οι κεντρικές επιλογές και οι βασικές κατευθύνσεις καθορίζονται άμεσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τους υπερδιεθνείς οργανισμούς και αφετέρου από την κεντρική πολιτική της κυβέρνησης. Παραδείγματα δεν χρειάζεται πολλά να αναφέρω, ας πούμε τις προσλήψεις του μόνιμου προσωπικού για τις κοινωνικές υπηρεσίες, όπου ο ίδιος ο Μπακογιάννης υποστηρίζει πως δεν μπορεί να υπερβεί το σφιχτό αυτό πλαίσιο, το θεσμικό σφιχτό πλαίσιο, και ούτε να κάνει, και δεν θέλει κιόλας, να προχωρήσει σε μόνιμες προσλήψεις. Ή ας πούμε το παράδειγμα των ΕΣΠΑ. Εσείς ως Συμμαχία Ανατροπής, τι και κυρίως πώς πιστεύετε ότι μπορεί να ανατραπεί αυτή η συνθήκη και πώς απαντάτε στο κυρίαρχο αυτό αφήγημα της Δημοτικής Αρχής Μπακογιάννη, στο οποίο δυστυχώς όλο το προηγούμενο διάστημα φαίνεται πως έχουν υποταχθεί όλες οι άλλες δημοτικές παρατάξεις. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Θέλετε να κάνω και τη δεύτερη? Μία-μία. Okay. Κώστα, το λόγο. Κυρία Παπαχρηστούδη, είστε και υποψήφια. Εκείνο το οποίο μας διδάσκει η ιστορία της τοπικής αυτοδιοίκησης στον τόπο αυτό είναι ότι όταν το κίνημα ήταν ισχυρό και διεκδικούσε και όταν και η αριστερά βρισκόταν σε καλύτερες θέσεις στους Δήμους, μπορούσε και πετύχαινε να απελευθερώνει δημόσιους χώρους, να δημιουργεί χώρους πρασίνου, να κρατικοποιεί αντί να ιδιωτικοποιεί και να επιβάλλει στην κεντρική διοίκηση να παρέχει πιστώσεις και να αποφεύγει τον οικονομικό στραγγαλισμό. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτό είναι κάτι που είναι όριμο να διεκδικηθεί από την κοινωνική πλειοψηφία του Δήμου της Αθήνας, από τον κόσμο των αντιστάσεων και του αγώνα, να το διεκδικήσουμε και να το πετύχουμε. Συνεπώς, γι' αυτό άλλωστε αγωνιζόμαστε και καλούμε τους πολίτες της Αθήνας να στηρίξουν την επιλογή αυτή. Μία θέλει επίσης ο Πέτρος ο Κωνσταντίνου να απαντήσει. Το θέμα των προσλήψεων είναι πάρα πολύ κεντρικό και καθοριστικό για να έχουν οι εργαζόμενοι και οι κάτοικοι στην Αθήνα στελεχωμένες κοινωνικές υπηρεσίες. Εμείς απαιτούμε τις μαζικές προσλήψεις και ξεκινάμε με το αίτημα για τη μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων. Έχουμε τη μάχη των COVID, ξεκινημένη μάχη, απέναντι στην οποία τα εργατικά συνδικάτα δεν την στήριξαν, διότι στήριξη της μάχης των συμβασιούχων σημαίνει απεργία διαρκείας, σημαίνει καταλήψεις στα δημαρχία για να εξαναγκάσει την κεντρική εξουσία να τους μονιμοποιήσει και επίσης για να σπάσει το φρένο που υπάρχει κεντρικά για τις προσλήψεις. Αυτός είναι ο δρόμος για να γίνει. Εμείς έχουμε μια παράδοση στο Δήμο της Αθήνας, να θυμίσω, το 2011 με τη μεγάλη κατάληψη του Δημαρχείου της Αθήνας για 26 μέρες. Ήταν η κατάληψη που έσπασε τις μαζικές απολύσεις συμβασιούχων εκείνο το διάστημα και επέβαλε όχι μόνο στην Αθήνα ότι δεν απολύονται χιλιάδες εργαζόμενες γυναίκες κατά κύριο λόγο από το Δημοτικό Βρεφοκομείο, αλλά έσπασε κεντρικά την κυβερνητική πολιτική. Για μας αυτός είναι ο δρόμος, αυτή την προοπτική στηρίζουμε. Δεν θέλουμε οι εργαζόμενοι και οι συμβασιούχοι να κρέμονται από τα δικαστήρια, από τους δικηγόρους που τους αρπάζουν χιλιάδες ευρώ και είναι μια μάχη που είναι μπροστά μας. Εμείς χαιρόμαστε και είναι τιμή μας που μέσα στο ψηφοδέλτιο υπάρχουν εργαζόμενοι από το Δήμο της Αθήνας και υπάρχουν συμβασιούχοι COVID που δώσανε αυτή τη μάχη και γι' αυτό καλούμε τον κόσμο να στηρίξει και το ψηφοδέλτιο της Ανατρεπτικής Συμμαχίας για την Αθήνα. Ναι, θέλεις να συμπληρώσεις? Ναι, κάτι να πω. Κοιτάξτε, το ερώτημα που έκανε η Ματίνα είναι διτό. Σε σχέση με τι, αν μπορεί και ποιος μπορεί με μια προσπάθεια να αλλάξει αυτό που γίνεται στην τοπική αυτοδιοίκηση, στο τοπικό κράτος, όπως το λέει ο καθένας, στην τοπική διοίκηση που το λέμε και εμείς με έναν τρόπο, να αλλάξουν τα πράγματα και να μπορέσει να αποκτήσει ένα διαφορετικό προσανατολισμό όσον αφορά τα προβλήματα του κόσμου και στα ζητήματα της οικονομίας και της λειτουργίας και του προσανατολισμού των έργων κτλ. Θέλω να πω τη γνώμη μας ότι αυτό το ζήτημα, να το πω έτσι, έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Να αποκτήσει ένα διαφορετικό ρόλο το λεγόμενο τοπικό κράτος.
Δεν βρισκόμαστε στην εποχή ούτε της μεταπολίτευσης, ούτε πριν τη δεκαετία του 80, που τότε αρκετοί δήμοι ήταν στα χέρια της αριστεράς, είχαν ένα λόγο για πολλά ζητήματα, ερχόντουσαν σε κόντρα με τα συμφέροντα τότε ή τη γενική κεντρική πολιτική που υπήρχε από τις κυβερνήσεις και κατάφεραν για ένα διάστημα κάποια πράγματα να επιβάλλουν. Υπήρχε μαζί βέβαια με τη συμμετοχή του κόσμου. Σήμερα λοιπόν έχει αλλάξει γενικά όλο το θεσμικό πλαίσιο γύρω από την τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό που λέμε τοπική αυτοδιοίκηση. Με σειρά νομοθετημάτων και όχι την τελευταία δεκαετία. Αυτά που γίνανε τώρα. Αλλά με σειρά νομοθετημάτων και νωρίτερα που δέσανε το θεσμό σε εισαγωγικά με έναν τρόπο να γίνει ένα τοπικό όργανο της κεντρικής διοίκησης που είναι το κράτος της κυβερνήσης του και να μην μπορεί να κουνηθεί. Από τους προϋπολογισμούς τους ίδιους, το πώς κατατίθεται, το πώς περνάνε, με ποιο τρόπο είναι υποχρεωμένοι να στείλουν τους προϋπολογισμούς οι δήμοι, το προσανατολισμό των έργων, που θα πάνε τα λεφτά και για ποια έργα, και μια σειρά άλλα ζητήματα όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Αυτό δεν μπορεί κανένας να κάνει πέρα, να κάνει πίσω. Οποιοςδήποτε παραβεί, δήμαρχος, πλειοψηφία, δημοτικό συμβούλιο, παραβεί την νομοθεσία όσον αφορά αυτά τα ζητήματα, σας λέω για θεσμικά ζητήματα, κάποιος που έχει διάθεση να κάνει δύο πράγματα. Δεν μπορεί να κουνηθεί. Θα σας πω και άλλα παραδείγματα. Πάρτε για το θέμα των προσλήψεων που είπε ο Πέτρος και τους βασιούχους, αριστερούς, γενικότερα αριστερούς δημάρχους, που είναι στα λόγια και λένε εμείς θα τους κρατήσουμε, θα κάνουμε κτλ. Πείτε μου ποιος δήμος, με ποιο κόστος και με ποιο τρόπο, και το κόστος θα ήταν να πάει σπίτι του γιατί παραβαίνει τον νόμο ή και να πληρώσει από τα δημοτικά, κράτησε τον κόσμο, θα πω το όνομα τον Πελετίδη για παράδειγμα, έτσι, που έχει βγει, που έχει κάνει, έκανε κινητοποίηση από την Πάτρα να έρθει εδώ, μπόρεσε να κρατήσει τον κόσμο στη δουλειά ή να έρθει με μια τέτοια κόντρα απέναντι στις κρατικές επιλογές που γίνονται για το θέμα των προσλήψεων που να ανατρέψει αυτή την ιστορία. Όχι, δεν γίνεται. Αυτά λοιπόν το κλείνω αυτό. Θέλω να πω ότι δεν επιτρέπει το ίδιο το θεσμικό πλαίσιο που έχει ατσαλωθεί όλο αυτό το διάστημα να πάνε διαφορετικά. Τι μπορεί να τα αλλάξει αυτά? Αυτά μπορεί να τα αλλάξει μόνο οι αγώνες κινητοποίησης του κόσμου για πολλά μικρά ή μεγαλύτερα προβλήματα που θα αλλάξουν το τοπίο. Θα έρθουν κόντρα με αυτό, θα τους αναγκάσουν και να νομοθετήσουν διαφορετικά για μια σειρά πράγματα που σήμερα λένε όχι. Η ανάγκη αυτή θα είναι και θα επιβάλλει τη θέληση του κόσμου, του λαού, των εργαζόμενων απέναντι σε αυτά τα ζητήματα και τις πολιτικές που ασκούνται από το τοπικό κράτος, την παλιά τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτή είναι η γνώμη μου γι' αυτό. Να προχωρήσουμε και σε άλλες ερωτήσεις. Εξαίρεση κάνουν μόνο για τη δημοτική αστυνομία, έτσι, να μην το ξεχνάμε. Αυτό, ναι, μα εκεί χρειάζονται. Εκεί βρίσκουν τη δυνατότητα και παίρνουν. Όταν μιλάμε για... Εννοείται. Να κάνω και την άλλη ερώτηση. Ναι. Προχωράμε γιατί ο χρόνος περιορίζει. Οι απαντήσεις που δίνουν έτσι, το ένασμα νομίζω ότι ταιριάζει, γιατί δημοσιογράφος είμαι, σύντροφε, και οι ερωτήσεις πιέζουν. Λοιπόν, ο Μπακογιάννης το προηγούμενο διάστημα, όπως πολύ καλύτερα από μένα γνωρίζετε, δεν είχε την πλειοψηφία στο Δήμο της Αθήνας. Ωστόσο, σε όλα τα μεγάλα ζητήματα, από το μεγάλο περίπατο ως και το βοτανικό, περηφανεύτηκε μάλιστα προχθές ότι το πέρασε ομόφωνα, και το χρησιμοποιεί και επικοινωνιακά αυτό ως δύναμη, για το βοτανικό εννοώ, πέρασε όλες τις καταστροφικές επιλογές του για πολύ σημαντικά ζητήματα που αφορούν την πόλη και τους κατοίκους. Με δεδομένο ότι θέσατε τις προτεραιότητες σας, τους στόχους σας σε όλα τα μεγάλα ζητήματα και πώς μπορεί αυτό να προχωρήσει. Ποιες όμως είναι οι βασικές προτεραιότητες που θέτετε ως συμμαχία, ώστε να πετύχετε όχι την απλή διαμαρτυρία του δρόμου, όπως διάβασα πολύ εύστοχα σε μια συνέντευξη, αλλά την ανατροπή αυτών των εγκληματικών πολιτικών? Επίσης ερώτηση προς όποιο θέλει να απαντήσει, έτσι. Καταρχήν και με την επιφύλαξη των όσων θα σας απαντήσουν οι απερχόμενοι σύμβουλοι, είναι γνωστό ότι πράγματι ο Μπακογιάννης δεν είχε την πλειοψηφία, είχε 21 επί συνόλου 49 συμβούλων, αλλά σε όλα τα ζητήματα είχε την πρόθυμη ψήφο, κατά περίπτωση και του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Και από ό,τι έχω... Πώς? Και άλλων.
Καλά, στέκομαι σε αυτό τώρα, γιατί εκεί πέρα υπάρχει ένα ζήτημα, γιατί από όσα έχω προλάβει να δω, όλοι αυτοί ψηφίζαν επί της αρχής τις μεγάλες αποφάσεις και όταν υπήρχε μια κοινωνική αντίδραση, μια φασαρία κτλ. Τσακ, θέτανε ζητήματα διαφάνειας, εντιμότητας, καταγγελιών στην αρχή δημοσίων συμβάσεων και βλέπανε ότι αντιδρά ο κόσμος και κοιτάγανε να βγάλουν την ουρά τους απ' έξω. Αυτή η υποκρισία των δημοτικών παρατάξεων μας οδηγεί στην εκτίμηση ότι δεν μπορεί η αντιπολίτευση του δρόμου και των κινημάτων να στηρίζεται σε αυτές. Δεν μπορεί ούτε στο ΚΚΕ την αντιπολίτευση να στηρίζεται, διότι και εκείνη πέρα από μια κομπορήμωνα αντικαπιταλιστική ρητορική εναντίον των πάντων, δεν τους έχουμε δει στο δρόμο ποτέ να επιδιώκουν την ενότητα, τη συνεργασία και την πρόοδο κάποιας κινηματικής αντίστασης. Όλα είναι μια πρώτη έκφραση διαμαρτυρίας και μετά βγάζει συμπεράσματα το κόμμα. Εμείς δεν πάμε για να βγάλουμε συμπεράσματα, πάμε για να νικήσουμε. Και για να νικήσουμε είναι νομίζω στόχος μας να κατανοήσει ο κόσμος των αντιστάσεων πρώτον ότι όσο κι αν δεν το θέλει ή δεν το συνειδητοποιεί, ακόμα και το τελευταίο δέντρο που κόβεται σε ένα πεζοδρόμιο αποτελεί απόλυξη μιας κυρίαρχης πολιτικής που έχει να κάνει από το μεγάλο περίπατο μέχρι τα άλση τσέπης κτλ. Και άρα θα βρει απέναντί του αυτές τις πολιτικές και πρέπει να έχει τη συγκρότησή της αντιπαλέψει. Και δεύτερον, ότι ο κόσμος αυτός, οι ανάγκες των εργαζομένων και των κατοίκων, είναι αυτό που λέω, δεν το λέω με υπερφύαλο τρόπο και από υπερβάλλουσα φιλοδοξία, είναι οι ανάγκες της πλειοψηφίας των κατοίκων της πόλης. Και γι' αυτό θέλουμε να τις εκφράσουμε και γι' αυτό η ενότητα στις τρεις παρατάξεις και γι' αυτό η προσωπική μου επιθυμία για τη διεύρυνση στα όρια του προσανατολισμού μας και μπορούμε να το πετύχουμε. Ερώτηση, παρέμβαση. Ωραία. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, θα έχουμε τις παρεμβάσεις μετά την Ντίνα τη Ρέπα, ο Σαράτος ο Θοδωρόπουλος. Θα είμαι σύντομη και περιεκτική. Με περιμένουν σε κινητοποίηση στην Α διεύθυνση. Κώστα, να με συμπαθάς. Οι εργαζόμενοι στο χώρο της εκπαίδευσης, δάσκαλοι και δασκάλες, νηπιαγωγοί και νηπιαγωγίνες, αναπληρωτές και αναπληρώτριες ελαστικά εργαζόμενοι, σαν και αυτούς που συζητάμε στους Δήμους, που βρίσκονται εκεί για τα πολύ μεγάλα ζητήματα και ιδιαίτερα οι δημοτικές αυτές κινήσεις που βρέθηκαν σήμερα και προχωρούν σε αυτή την εκλογική συνεργασία έχουν δώσει μεγάλη μάχη μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο για τα μεγάλα ζητήματα της εκπαίδευσης. Είναι κεντρικό ζήτημα τα ζητήματα της εκπαίδευσης και όχι μόνο τα κτηριακά σε αυτό. Είμαστε περήφανες και περήφανοι, θέλω να το πω από την αρχή, που σαν κινήσεις εγώ ήμουν και επικεφαλής της, και ας λέει ο Κώστας τη χρήση, να πούμε λοιπόν τυπικά υποψήφια δήμαρχος, τυπικά υποψήφια δήμαρχος της Αντικαπιταλιστικής Ανατροπής στην Αθήνα το 2019 και στα πλαίσια της εναλλαγής αμέσως μετά ακολούθησε ο σύντροφος και συναγωνιστής Παναγιώτης Κεφαλινός. Είμαστε περήφανες που συμβάλαμε λοιπόν στο να έχουμε αυτή την εκλογική συνεργασία και σαν κινήσεις και σαν πρόσωπα μέσα σε αυτές. Θέλω να κάνω μόνο δύο επισημάνσεις, επιτρέψτε μου να πούμε, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Δεν θέλουμε να νοικοκυρέψουμε την πόλη. Αρκετά την νοικοκύρεψε και την κατέστρεψε η πολιτική της παράταξης της Νέας Δημοκρατίας με τον Μπακογιάννη δήμαρχο, μαζί με τη συνένεση της παράταξης του Πασόκ και του ΣΥΡΙΖΑ σε όλα τα κεντρικά ζητήματα. Δεν θέλουμε να την νοικοκυρέψουμε. Και γι' αυτό δεν θέλουμε να κοροϊδέψουμε και τον κόσμο. Δεν θέλουμε να μείνουμε στο στενό κορσέ που του βάζουν. Μας βάζουν και του βάζουν. Θέλουμε να ψηλώσουν τα όνειρα των ανθρώπων και της νεολαίας αυτής της πόλης. Ξέρετε γιατί? Είναι αλήθεια ότι εκπροσωπούμε, έχει δίκιο ο Παπαδάκης που είπε ότι εκπροσωπούμε τις πραγματικές ανάγκες των ανθρώπων. Αλλά όλο το πολιτικό και οικονομικό προσωπικό και τα επιτελεία εντός και εκτός της χώρας μας επιδιώκουν να μειώσουν και να κοντίνουν αυτές τις ανάγκες. Να πούν στον κόσμο ότι η φτωχοποίηση είναι ανάγκη. Και το μόνο πλαίσιο που μπορεί να κάνει είναι στα πλαίσια αυτής της φτωχοποίησης να μοιράσει λίγο τη φτώχεια του. Να έχει τα πας, είναι το πλαίσιο της εμπορευματοποίησης των δημόσιων χώρων,
προσέξτε, όχι μόνο της ιδιωτικοποίησης, αλλά και της λειτουργίας τους με εμπορευματικούς όρους του δημόσιου χώρου, είναι το μόνο πλαίσιο που μπορεί να του δώσει τη δυνατότητα να έχει χώρο σήμερα, ο οποίος να είναι στοιχειωδώς προσβάσιμος και στοιχειωδώς καθαρός. Αυτό είναι ο κορσές που βάζει κυρίαρχη αστική πολιτική, τα μεγάλα συμφέροντα του κεφαλαίου και όλο το πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς θέλουμε να ψηλώσει πρώτον τα όνειρα των ανθρώπων, να πάψουν να βρίσκονται εγκλωβισμένα σε αυτό το στενό κορσέ, να μπορεί να ονειρευτεί μια πόλη που να ανήκει στους κατοίκους της, όπως αξίζει, για ζωή αξιοβίωτη στο σύνολό της. Όχι μόνο στο πάρκο του Δρακόπουλου, αλλά σε όλους τους δημόσιους χώρους. Όχι μόνο στην περίπτωση των εργαζόμενων που θα καταφέρουν να ξανακερδίζουν ένα 8μηνο ακόμα σύμβασης συνέχεια της προηγούμενης που είχαν, αλλά για μόνιμη και σταθερή δουλειά για όλους τους ανθρώπους και την νεολαία αυτής της πόλης. Και 1000 πράγματα που θα μπορούσα να πω σε αυτή τη συζήτηση. Θέλουμε ταυτόχρονα να ψηλώσει τον πόη των ανθρώπων και να γίνουν ικανοί να σπάσουν αυτό το στενό κορσέ και το πλαίσιο που καθορίζει από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας μέχρι και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά εκφράσαμε και στη διακήρυξη που μόλις χτες ολοκληρώσαμε, γιατί θέλουμε πραγματικά, έχει δίκιο σε αυτό, το είπαν όλες οι συναγωνιστές και συναγωνίστριες προηγουμένως, το είπε και ο ίσως, πώς το πες, ίσως ανάμεσα στους ίσους, ναι, και υποψήφιος δήμαρχος κατά τον νόμο. Θέλουμε να κερδίσουμε. Θέλουμε να ανατρέψουμε. Δεν θέλουμε να είμαστε μια δύναμη καταγγελίας, γκρίνιας, μιζέριας. Θέλουμε να ανατρέψουμε. Θέλουμε να πούμε στον κόσμο εκεί έξω πως μπορεί να ανατρέψει την κυριαρχή πολιτική, αρκεί πρώτον να μεγαλώσουν τα όνειρά του, να δεχτεί να ψηλώσουν τα όνειρά του, να ψηλώσουν οι αγώνες του, να ψηλώσει η εργατική απαιτητικότητά του. Δεν μπορεί σε αυτόν τον τόπο να έχει απαιτήσεις μόνο το κεφάλαιο και όλη η πολιτική και οικονομική του εκπρόσωποι. Ο εργαζόμενος κόσμος και η νεολαία, οι πρόσφυγες και προσφύγισσες, οι μετανάστες και οι μετανάστρες, οι άνεργοι και οι συνταξιούχοι έχουν όνειρα και δικαιώματα. Πρέπει να σπάσουν αυτό το πλαίσιο για να μπορέσουν να τα κατακτήσουν. Δεν έχουν όνειρα μόνο στο μικρό, στο λίγο, έχουν και σε αυτό, αλλά πρώτα και κύρια έχουν όνειρα για μια ζωή αξιοβίωτη σε μια χειραφετημένη κοινωνία που θα βάζει μπροστά και ψηλά και τα ζητήματα των δικαιωμάτων και της ελευθερίας. Σε αυτό ήρθαμε να συμβάλλουμε. Γι' αυτό και βάζουμε πολιτικούς όρους και όρια, όχι για να στενέψουμε τα πράγματα, αλλά για να μπορέσουμε να συμβάλλουμε ακριβώς στη διεύρυνσή τους, στην επί της ουσίας διεύρυνσή τους, στο μυαλό και στους αγώνες των ανθρώπων. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την Τίνα Τιρέπα. Σαράντος Θεοδωρόπουλος, παρακαλώ. Ναι. Λοιπόν, εγώ θέλω να συγχαρώ αυτή την προσπάθεια. Θέλω να συγχαρώ αυτή την προσπάθεια διότι πιστεύω ότι εκφράζει σημαντικούς ανθρώπους. Είναι ένα ψηφοδέλτιο με έναν υποψήφιο δήμαρχο που το σύνολο των τοπικών και ταυτοτικών κινημάτων που αυτή τη στιγμή υπάρχουν μέσα στην πόλη εκφράζεται με ένα πάρα πολύ αξιόλογο τρόπο. Έχει ανθρώπους οι οποίοι κάτι έχουν πετύχει αρκετά σημαντικό στη ζωή τους και πραγματικά είναι ένα ψηφοδέλτιο το οποίο δίνει την προοπτική μιας ενότητας με ανθρώπους τους οποίους έχω γνωρίσει σε αγώνες τις τελευταίες δεκαετίες. Νικηφόρους, πολλούς από αυτούς. Έστω και με μικρές νίκες, οι οποίες όμως μία-μία δίπλα στην άλλη φτιάχνουν μία σημαντική πορεία. Τέλος, αυτό που θα πρέπει να πω είναι ότι και διάφοροι συμπολίτες μας, συντηρητικότεροι πιθανότατα, στο λαϊκό όμως στοιχείο έχουν τεράστιο συμφέρον να προτιμήσουν και να ψηφίσουν αυτό το συνδυασμό της Ανατρεπτικής Συμμαχίας για την Αθήνα και τον υποψήφιο δήμαρχο Κώστα Παπαδάκη. Θέλω να τους θυμίσω μία βιβλική περικοπή από τη Σοφία Σολομόντος, όπου εκεί ο σοφός Σολομών λέει για τις εποχές σύψεως, «Είπων η δυνατή της γης ενεαυτής λογισάμενη, έστω η μόνη ισχύς νόμος της δικαιοσύνης». Αυτό το ψηφοδέλτιο είναι που για την Αθήνα προσπαθεί αυτή τη σύψη, δηλαδή την ισχύ των δυνατών της γης,
να την ανατρέψει, γιατί πιστεύει ότι νόμος της δικαιοσύνης είναι οι ανάγκες της Αθήνας και των δημοτών της. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ το 40 το Θοδωρόπουλο. Μήπως θέλει κάποιος, Κατερίνα Μάτσα, παρακαλώ πολύ. Στην κυρία Μάτσα. Συνυποψήφια εκλεκτή. Καλημέρα σε όλες και όλους. Είμαι η Κατερίνα η Μάτσα. Είμαι η Κατερίνα η Μάτσα και είμαι ψυχίατρος και παλεύω, είμαι μέλος του ΟΕΚ, Εργατικού Επαναστατικού Κόμματος, και παλεύω στο χώρο της κοινωνικής αλληλεγγύης μέσα από τα κοινωνικά ιατρεία, μια δομές αυτοοργανωμένες, μια κατάκτηση του κινήματος που σε εποχές κατάρρευσης του ΕΣΥ, ακούσαμε πάρα πολλά γι' αυτό και από τους ομιλητές και τις ομιλήτριες, παλεύει για φροντίδα υγείας στον κόσμο με άλλα δεδομένα και παλεύει για να δημιουργήσει εκείνες τις συμμαχίες που απαιτούνται για να κινητοποιηθούν και οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Η Συμμαχία για την Ανατροπή στο Δήμο της Αθήνας επιδιώκουμε να αποτελέσει ένα τόπο συνάντησης συλλογικοτήτων, λαϊκών συνελεύσεων, επιτροπών πρωτοβουλίας, επιτροπών δράσης, κάθε μορφής αυτοοργάνωσης, των από κάτω, για να διεκδικήσουν κοινωνικά αγαθά που δεν υπάρχουν και που τα στερείται η κοινωνία. Την υγεία, την παιδεία, το νερό, τις συγκοινωνίες, το περιβάλλον, τον πολιτισμό, ακούστηκαν όλα αυτά και είναι πάρα πολύ σημαντικά. Επιδιώκουμε να βρεθούμε με τους αόρατους για το σύστημα. Ακούστηκε και αυτό και είναι πολύ, πρέπει να το υπογραμμίσουμε, με τους ανθρώπους που είναι απόκληροι και αποκλεισμένοι κοινωνικά, με τους τοξικομανείς, τους ψυχασθενείς, τους ανάπηρους, τους φτωχούς, τους άστεγους, τους πρόσφυγες, και να παλέψουμε μαζί με αυτούς για μια άλλη, όχι απλά μια άλλη πόλη, για μια άλλη κοινωνία. Γιατί πάρα πολύ σοφά θα έλεγα, τονίστηκε ότι δεν υπάρχουν απλά τοπικές πολιτικές από το Δήμο. Είναι οι κεντρικές πολιτικές από τις οποίες εκπορεύονται και οι πολιτικές που εφαρμόζονται στους Δήμους, και αναφέρθηκαν πολλά για το Δήμο της Αθήνας. Ενάντια λοιπόν σε αυτές τις πολιτικές μπορούμε να παλέψουμε έχοντας σαν δεδομένο ότι η ανατροπή δεν αφορά μόνο την επιμέρους πολιτική, η οποία είναι καταστροφική, για το περιβάλλον, για την υγεία, για την κατοικία. Παλεύουμε πρώτα απ' όλα για την συνολική κεντρική κυβερνητική πολιτική. Και από αυτή την άποψη η ανατροπή που λέχτηκε, γιατί αναφέρθηκε πολύ έννοια των ρήξεων και των ανατροπών, η ανατροπή αφορά την κυβέρνηση πρώτα απ' όλα, το σύστημα το καπιταλιστικό. Σωστά είπε η Ντίνα να ονειρευτούμε. Σωστά είπε ο Κώστας ο Παπαδάκης να φτάσουμε το κόκκινο αστέρι. Αλλά για να μπορέσουμε να παλέψουμε για το επιμέρους, πρέπει αυτό το όραμα της ανθρώπινης χειραφέτησης, της ρήξης με τα καπιταλιστικά δεσμά πρώτα απ' όλα, να υπάρχει, να διαποτίζει την πολιτική μας, να την καθορίζει την πολιτική μας, ακόμα και για τα πιο μικρά ζητήματα. Από αυτή την άποψη, σύντροφοι και συντρόφισσες, πιστεύω ότι το εγχείρημα αυτό
πρέπει να έχει διάρκεια, γιατί έχουμε μπροστά μας πολύ μεγάλους αγώνες. Αυτή η κυβέρνηση που επικαλείται το 41% είναι μια κυβέρνηση που φοβάται το λαό και το φόβο της πολλές φορές τον περνά σε μια εκφοβιστική πολιτική, όπως έκανε με το ΣΕΑ. Φοβήθηκε την ανοιχτή συζήτηση για το έγκλημά της για τους 750 που έπνιξε στην Πύλο και επιχείρησε να εκφοβήσει κάνοντας την έξωση στο ΣΕΑ. Και γενικά αυτή είναι η στάση της σε όλα. Πολλοί μικροί άνθρωποι που επιχειρούν να κάνουν μεγάλα πράγματα. Και αυτό που κάνουν είναι να αποκαλύπτουν τη γύμνια τους. Ρώτησε η Ματίνα πώς θα ξεπεράσει ένας δημοτικός σύμβουλος, ακόμα και αν έχει ένα πολύ καλό ποσοστό, πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι αν θέλετε, μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, πώς θα ξεπεράσει τον περιορισμό που βάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση και η κυβέρνηση στο να γίνουν μόνιμοι οι εργαζόμενοι. Πιστεύω ότι δεν είναι θέμα νομοθετικών ρυθμίσεων και δεν είναι θέμα απλά να πιέσουμε τα πράγματα. Εδώ πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι η σύγκρουση πρέπει να είναι απόλυτη και η σύγκρουση αφορά το ίδιο το σύστημα. Με αυτό συγκρουόμαστε και αυτή η πάλι μας εμπνέει. Έναν άλλο κόσμο ονειρευόμαστε, σίγουρα όχι το νοικοκύρεμα που επιδιώκουν πολλοί και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά μια πολιτική που ανοίγει δρόμους, που δίνει φωνή σε αυτούς που δεν έχουν φωνή. Παρουσία μέσα στους αγώνες των αόρατων αυτής της κοινωνίας. Και με αυτό το επαναστατικό όραμα μπορούμε να εμπνεύσουμε και πιστεύω ότι αυτή η κίνηση θα μπορέσει να έχει πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Γιατί ο κόσμος αυτό περιμένει. Να εμπνευστεί από μια οραματική πολιτική για μια κοινωνία που θα έχει σπάσει τα καπιταλιστικά δεσμά. Ευχαριστώ. Δύο ακόμα παρεμβάσεις, γιατί ο χρόνος περιορίζει και πρέπει να παραδώσουμε την αίθουσα. Γιώργος Αδαμίδης. Από την κίνηση της μαχόμενης αριστεράς μετέχουμε δραστηρία για το εκλογικό αποτέλεσμα, αλλά βέβαια ο αγώνας μας δεν είναι μόνο για το εκλογικό αποτέλεσμα. Είναι μια από τις συνιστώσεις του εκλογικού αποτελέσματος. Βέβαια, για να έχουμε ένα πραγματικό αποτέλεσμα δεν αρκούν μόνο οι ανθρώπινες υπάρξεις, οι οποίες είναι αναγκαίες, ένας σχεδιασμός ο οποίος είναι αναγκαίος. Από εκεί και πέρα η οικονομική ενίσχυση ή τα οικονομικά που βοηθούν στην όλη προσπάθεια, γιατί χωρίς τα οικονομικά η όλη δημοσιότητα δύσκολα περπατάει. Το ζητούμενο είναι σε όλη αυτή η προσπάθεια είναι το τι μπορούμε να κάνουμε ούτως ώστε ο κόσμος της καθημερινότητας να μας αναγνωρίζει σαν δικούς του ανθρώπους. Δεν είναι ανάγκη να προβάλλουμε τον εαυτό μας για να μαζέψουμε πόσους ψήφους ο καθένας. Όταν μας βλέπουν να λέει ο καθένας από μόνος του, χωρίς να χρειάζεται να πιστεί από κανέναν ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι οι δικοί μου. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Ευχαριστούμε Γιώργο. Σιφακάκης Γιάννης. Δύο λόγια συντρόφισσες και σύντροφοι, γιατί νομίζω ότι έχουν ακουστεί και υποθεί πάρα πολλά και πάρα πολλά σωστά. Δύο λόγια. Νομίζω ότι το κατέβασμα με της Ανατρεπτικής Συμμαχίας ήδη γεννάει ενθουσιασμό και τεράστια ελπίδα σε χιλιάδες και χιλιάδες αγωνιστές του κινήματος και της αριστεράς. Για δύο λόγους. Ο ένας λόγος γιατί βγαίνει και λέει έχουμε τη δύναμη να τους ανατρέψουμε. Και τον Μπακογιάννη και την κυβέρνηση που υπηρετεί και την πολιτική συνολικά που υπηρετεί. Και αυτό είναι σημαντικό, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, γιατί πριν από 2 μήνες μόλις γίνανε οι βουλευτικές εκλογές και πολλοί κόσμος της αριστεράς νιώθει απογοητευμένος ότι τι έγινε. Ο Μητσοτάκης, 41%, μίλησε πριν η Κατερίνα.
Είναι παντοδύναμη? Όχι, δεν είναι παντοδύναμη, γιατί ενδιάμεσα έχει γίνει πάρα πολύ καθαρό σε εκατομμύρια ανθρώπους πού είναι αυτοί, πού είμαστε εμείς. Ποιος έχει τη δύναμη να τους ακίσει. Γιατί βγήκαμε χιλιάδες μετά την Πύλο, γιατί βγήκαμε ξανά μετά τις δολοφονίες τώρα των προσφύγων στη Δαδιά. Γιατί ο κόσμος δεν το έχει βάλει κάτω ούτε δευτερόλεπτο και είναι μπροστά για να ξεκινήσει ξανά. Αυτό το Σαββατοκύριακο είναι η ΔΕΘ. Θα ανέβουνε οι εργαζόμενοι, η νεολαία, να χαλάσουν τη φιέστα του Μητσοτάκη. Άρα εμπνέει γιατί λέει αυτό που δεν τολμάει να πει η κοινοβουλευτική αντιπολίτευση και η αριστερά. Μπορούμε να τους ανατρέψουμε. Και ο δεύτερος λόγος, να τους ρίξουμε εννοώ. Και ο δεύτερος λόγος είναι γιατί ενώνει. Δεν ενώνει μόνο τις δυνάμεις της ριζοσπαστικής και αντικαπιταλιστικής αριστεράς που βρισκόμαστε τώρα στο κατέβασμα στο Δήμο της Αθήνας. Έχει τη δυνατότητα να συσπυρώσει πολύ ευρύτερα κομμάτια όλο τον κόσμο της αριστεράς που σου λέει ότι οι κοινοβουλευτικές της ηγεσίες είναι κατώτερες των περιστάσεων. Είτε γιατί δεν θέλουν, είτε γιατί δεν ενώνονται, είτε γιατί δεν μπορούν. Και άρα αυτό είναι στόχος, γιατί αυτή η συζήτηση γίνεται ενώ ταυτόχρονα υπάρχει μια πρωτόγνωρη κρίση στο ΣΥΡΙΖΑ με κόσμο ο οποίος βλέπει την κατάδια των υποψηφίων και σου λέει ψάχνω αριστερότερα. Και αυτό είναι πρόκληση, φίλες και φίλοι, και σε αυτή την πρόκληση νομίζω ότι αυτό το κατέβασμα μπορεί να ανταποκριθεί και να συσπυρώσει και να κερδίσει πολύ ευρύτερα, όχι μονάχα για να εκλέξουμε συμβούλους στο Δήμο της Αθήνας με υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα τον Παπαδάκη, αλλά και για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε αυτή τη δύναμη, να τη συγκροτήσουμε σε κίνημα για να τους ανατρέψει και την κυβέρνηση και το σύστημα συνολικά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλες και όλους για τη συμμετοχή. Ανατρεπτική Συμμαχία για την Αθήνα. Προχωράμε γερά για τη ζωή που μας αξίζει, για την πόλη που μας ανήκει. Στηρίξτε, ψηφίστε και τώρα και μετά. Βγάλουμε μια φωτογραφία εδώ, το πάνε.